Κανείς δεν μπήκε στην αίθουσα την ώρα που κρατούσα το πτυχίο στα χέρια μου. Μόνο ένα μήνυμα της μητέρας μου που έλεγε πως οι αποφοίτησεις είναι βαρετές και ότι πήγαν όλοι στον αγώνα του αδερφού μου. Εκείνη τη στιγμή κατάλαβα πόσο αόρατη ήμουν για τους δικούς μου ανθρώπους. Κι όμως, η σιωπή που με έπνιξε τότε έγινε η δύναμή μου, γιατί πια δεν κρύβομαι, δεν υπομένω και δεν ξεχνώ. Κι αν νομίζουν ότι έφυγα για πάντα, δεν είναι έτοιμοι για όσα έρχονται. Ξύπνησα νωρίς εκείνο το πρωινό, με έναν κόμπο στο στομάχι που δεν ήξερα αν ήταν άγχος ή ελπίδα. Ο αέρας της Αθήνας είχε μια ψύχρα, σαν να ήθελε να με κρατήσει λίγο παραπάνω μέσα στο πάπλωμα. Αλλά εγώ σηκώθηκα αμέσως. Η μέρα της αποφοίτησής μου. Η μέρα που περίμενα τόσα χρόνια. Η μέρα που για πρώτη φορά φανταζόμουν τη μητέρα μου να με κοιτάζει και να λέει «Μπράβο». Άκουσα τον ήχο του λεωφορείου απ' έξω, τους γείτονες που μιλούσαν στο δρόμο και για μια στιγμή ένιωσα ότι κάτι σημαντικό πλησίαζε. Στο σπίτι επικρατούσε σιωπή. Ο Νίκος κοιμόταν ακόμα, όπως πάντα μετά από αγώνα. Η μητέρα μου, η Δέσποινα, είχε αφήσει μόνο ένα άδειο φλιτζάνι στον πάγκο. Ένιωσα την μυρωδιά του κρύου καφέ να αιωρείται, σαν να έλεγε «Δεν έχουμε χρόνο για σένα σήμερα». Ο Κώστας, ο πατριός μου, είχε ήδη φύγει για τη δουλειά. Δεν περίμενα πολλά από εκείνον. Ήταν η ήρεμη σκιά της μητέρας μου, ο άντρας που συμφωνούσε για να μην χαλάσει η εικόνα. Έβαλα τη στολή μου προσεκτικά, νιώθοντας τα υφάσματα να τρίβονται πάνω στο δέρμα μου. Η υφή τους ήταν σκληρή, αλλά εγώ τη χάιδευα σαν να ήταν κάτι ιερό. Κοίταξα τον εαυτό μου στον καθρέφτη. Για μια στιγμή είδα μια γυναίκα, και όχι το κορίτσι που όλοι ξεχνούσαν. Έδεσα τα μαλλιά μου, πήρα μια βαθιά ανάσα και βγήκα. Ο δρόμος ήταν γεμάτος φωνές και αυτοκίνητα. Ένιωθα μια ζεστασιά στο στήθος, σαν να μου έλεγε η πόλη ότι σήμερα ήταν δική μου μέρα. Το σχολείο έλαμπε με τα σημαίακια και τα μπλε λευκά διακοσμητικά. Άκουγα συμμαθητές να γελούν, να τραβούν φωτογραφίες με τους γονείς τους. Έβλεπα πατεράδες με κοστούμια, μανάδες με λουλούδια, μικρότερα αδέρφια να τρέχουν γύρω από τις καρέκλες. Κι εγώ, μόνη, αλλά ακόμα ελπίζοντας. Κάθισα στη θέση μου, τρίβοντας τα χέρια μου για να κρύψω το τρέμουλο. Η τελετή άρχισε. Τα φώτα ζέσταναν το πρόσωπό μου και ο ιδρώτας κύλησε πίσω από το λαιμό μου. Ο διευθυντής μιλούσε, αλλά εγώ δεν άκουγα. Όλα μέσα μου περίμεναν μόνο μία στιγμή. Το γύρισμα του κεφαλιού τους προς εμένα όταν θα έμπαιναν στην αίθουσα. Λίγο πριν ακουστεί το όνομά μου, ένιωσα το τηλέφωνο να δονείται. Το κράτησα στην παλάμη μου, ελπίζοντας πως ήταν «Φτάνουμε». Ένα μήνυμα της μητέρας μου. Το άνοιξα αμέσως. «Πάμε στον αγώνα του αδερφού σου. Οι αποφοιτήσεις είναι βαρετές». Σαν να χτύπησε κάποιος στο στέρνο μου. Η αναπνοή μου κόπηκε. Η αίθουσα άρχισε να περιστρέφεται αργά γύρω μου. Άκουγα τους συμμαθητές να χειροκροτούν, αλλά ήταν σαν να βρισκόμουν κάτω από νερό. Το στομάχι μου σφίχτηκε τόσο πολύ, που ένιωσα ότι θα πέσω. Το όνομά μου ακούστηκε στο χώρο. «Άννα Παπαδοπούλου». Σηκώθηκα. Τα πόδια μου έτρεμαν. Βγήκα στη σκηνή με ένα χαμόγελο που δεν μου ανήκε. Το φως των προβολέων με τύφλωνε. Από κάτω, μια θάλασσα από πρόσωπα. Άγνωστα. Αδιάφορα. Η μητέρα μου δεν ήταν εκεί. Ο Νίκος δεν ήταν εκεί. Κανείς τους. Παρέλαβα το πτυχίο μου σαν να ήταν κομμάτι πάγου. Το χειροκρότημα δεν με άγγιξε. Κατέβηκα από τη σκηνή και γύρισα στη θέση μου, νιώθοντας την καρδιά μου να χτυπάει τόσο δυνατά που νόμιζα ότι θα ακούσουν όλοι την ταπείνωσή μου. Μετά το τέλος, βγήκα από το σχολείο χωρίς να μιλήσω σε κανέναν. Ο αέρας είχε βαρύνει, σαν να ήθελε να με αγκαλιάσει, αλλά δεν άφησα ούτε αυτόν. Περπάτησα προς το σπίτι. Τα βήματά μου κουδούνιζαν στο πεζοδρόμιο και κάθε ήχος έμοιαζε με υπενθύμηση. Δεν είσαι αρκετή για αυτούς. Μπαίνοντας στο σπίτι, βρήκα τους ήχους του τηλεοπτικού αγώνα. Η μητέρα μου φώναζε ενθουσιασμένη, λες και ο κόσμος περιστρεφόταν γύρω από τον Νίκο. Η μυρωδιά από τη γανιτά με χτύπησε. Ένιωσα έναν κόμπο στον λαιμό. «Α, γύρισες», είπε χωρίς να στρέψει το κεφάλι. «Τελείωσε η τελετή», απάντησα χαμηλά. «Μπράβο. Έχει φαγητό αν θες». «Μπράβο. Έχει φαγητό». Τίποτα άλλο. Πήγα στο δωμάτιό μου. Το έκλεισα πίσω μου και ένιωσα τα γόνατά μου να λυγίζουν. Κάθισα στο πάτωμα. Τα χέρια μου ίδρωναν. Το στήθος μου έκαιγε. Η εικόνα της αίθουσας, της άδειας καρέκλας που τους περίμενε, των γονιών των άλλων, όλα γύριζαν σαν μια αργή βασανιστική ταινία. Και τότε, μέσα στη ζάλη, πήρα μια απόφαση. Μικρή, αλλά τελείως δική μου. Μια απόφαση που θα άνοιγε μια πόρτα που δεν μπορούσα πια να κλείσω. Δεν θα τους έδινα άλλη ευκαιρία να με αγνοήσουν. Το βράδυ, άκουσα τον Νίκο να γυρίζει. Να μιλάει για τον αγώνα. Να γελάει. Η μητέρα μου να τον θαυμάζει. Άκουσα τον πατριό μου να λέει
Ήταν υπέροχος. Ήταν σαν να έστειναν γιορτή επάνω στην πληγή μου. Έβγαλα από την τσάντα μου το πτυχίο. Το κοίταξα. Η υφή του ήταν απαλή, αλλά εγώ ένιωσα μόνο κενό. Το ακούμπησα πάνω στο γραφείο. Το βλέμμα μου έπεσε στη βαλίτσα πάνω στην ντουλάπα. Σκεφτόμουν καιρό να αλλάξω κάτι στη ζωή μου, αλλά εκείνη τη στιγμή κάτι μέσα μου είχε πια σπάσει. Άνοιξα τη βαλίτσα. Άρχισα να βάζω ρούχα μέσα. Μπλούζες, παντελόνια, ό,τι ήταν καθαρό. Τα χέρια μου κινούνταν μόνα τους. Η καρδιά μου χτυπούσε γρήγορα, αλλά περίεργο. Δεν φοβόμουν πια. Ένιωθα πιο ζωντανή από ό,τι είχα νιώσει εδώ και χρόνια. Έριξα μια ματιά στο δωμάτιο. Σε κάθε γωνιά υπήρχε ένα σημάδι της αδιαφορίας τους. Μια στίβα βιβλία που κανείς δεν ξεφίλησε για να με ρωτήσει τι διάβαζα. Ένα πλαίσιο με ένα μικρό βραβείο που είχα πάρει στο γυμνάσιο και που η μητέρα μου είχε αφήσει επίτηδες πίσω από μια στίβα παλιών περιοδικών. Έκλεισα τη βαλίτσα. Μετά κάθισα στο κρεβάτι και άκουσα τους θορύβους του σπιτιού. Άκουσα τη μητέρα μου να γελάει με κάτι που είπε ο Νίκος. Άκουσα το ποτήρι του Κώστα να χτυπάει πάνω στο τραπέζι. Κάθε ήχος ήταν σαν ένα καρφί στην ίδια μου την ύπαρξη. Και τότε κατάλαβα. Η μέρα που περίμενα χρόνια δεν ήταν δική μου. Δεν ήταν ποτέ δική μου. Ό,τι περίμενα από εκείνους δεν θα το έπαιρνα ποτέ. Και όσο έμενα εδώ, θα συνέχιζα να εξαφανίζομαι. Πήρα το τηλέφωνό μου και έστειλα ένα μήνυμα στην Ελένη. «Θέλω να φύγω. Απόψε». Η απάντηση ήρθε αμέσως. «Πες μου πού να έρθω». Ένιωσα για πρώτη φορά μέσα στη μέρα ένα ίχνος ζεστασιάς. Όχι χαρά, αλλά μια μικρή δύναμη που έτρεξε μέσα μου, σαν να μου έλεγε ότι η ζωή μου μπορούσε να ακολουθήσει άλλο δρόμο. Έκλεισα το κινητό. Σήκωσα τη βαλίτσα. Και τότε, πέρα από τον φόβο, την πίκρα, την απογοήτευση, ένιωσα κάτι νέο. Μια σπίθα. Μικρή, μα πραγματική. Η απόφαση είχε πάρθει. Δεν υπήρχε επιστροφή. Το βράδυ προχώρησε αργά, σαν να ήθελε ο χρόνος να με αναγκάσει να νιώσω κάθε στιγμή. Είχα ήδη αποφασίσει να φύγω, αλλά η απόφαση δεν είχε γίνει ακόμη πραγματικότητα. Η βαλίτσα ήταν δίπλα στην πόρτα, κλειστή, έτοιμη. Κι όμως ένιωθα σαν να κρατούσε και εκείνη την αναπνοή της, περιμένοντας να δω αν θα τολμήσω. Ο αέρας μέσα στο δωμάτιο ήταν βαριάς μυρωδιάς, μυρωδιά σπιτιού που δεν ήταν ποτέ δικό μου. Άκουγα τη μητέρα μου να μιλάει στο τηλέφωνο στο σαλόνι. Η φωνή της έβγαινε με εκείνη την ψεύτικη ζωντάνια που χρησιμοποιούσε όταν ήθελε να εντυπωσιάσει. Μιλούσε για τον Νίκο, για το πόσο καλά πήγε, για το πόσο περήφανη ήταν. Έκλεισα τα μάτια. Δεν ήθελα να αφήσω αυτόν τον ήχο να μπει άλλο μέσα μου. Ένα μήνυμα χτύπησε στο κινητό μου. Ήταν η Ελένη. «Είμαι έτοιμη. Πες μου πότε θες να ξεκινήσουμε». Η καρδιά μου ανέβηκε στο λαιμό. Κρατούσα το κινητό σαν κάτι εύθραυστο. Η ζέστη από την οθόνη κολούσε στα δάχτυλά μου, σαν να μου έλεγε να μην κάνω πίσω. Πήρα μια ανάσα και απάντησα. «Σε 1 ώρα. Έλα από το στενάκι πίσω από το σπίτι. Δεν θέλω να με δουν». Η απόφαση έγινε ξαφνικά πιο αληθινή. Ένιωσα το σώμα μου να αντιδρά, σαν να ήθελε να τρέξει ή να κρυφτεί. Τα πόδια μου μούδιασαν. Έτριψα τα μπράτσα μου για να ηρεμήσω. Έπρεπε να είμαι σταθερή. Βγήκα από το δωμάτιο. Η μυρωδιά του φαγητού είχε φύγει πια. Το σαλόνι ήταν μισοσκότεινο. Οι λάμπες χαμηλωμένες. Η μητέρα μου καθόταν στον καναπέ με το κινητό της, χαζεύοντας φωτογραφίες του Νίκου. Δεν σήκωσε το βλέμμα της όταν πέρασα. «Φεύγω για λίγο να περπατήσω», είπα. «Καλά, να προσέχεις», απάντησε χωρίς να δείξει ενδιαφέρον. Το στομάχι μου σφίχτηκε, αλλά δεν σταμάτησα. Βγήκα από την πόρτα, κρατώντας τη βαλίτσα με το ένα χέρι και το σακίδιο στην πλάτη. Ο αέρας της νύχτας ήταν δροσερός, σχεδόν παρηγορητικός. Ένιωσα το δέρμα μου να αντιδρά στην αλλαγή θερμοκρασίας. Ανατρίχιασα. Ο δρόμος πίσω από το σπίτι ήταν σκοτεινός, με μόνο ένα φως να τρεμοπαίζει στη γωνία. Άκουγα το μακρινό βουητό των αυτοκινήτων, αλλά εδώ όλα ήταν πιο ήσυχα, σαν ένα πέρασμα ανάμεσα στην παλιά και τη νέα ζωή μου. Προχώρησα αργά, κάθε βήμα με έκανε να αμφιβάλλω και να ενθουσιάζομαι ταυτόχρονα. Σε λίγα λεπτά είδα τα φώτα του αυτοκινήτου της Ελένης να πλησιάζουν. Σταμάτησε μπροστά μου και κατέβασε το παράθυρο. Το πρόσωπό της φωτίστηκε από το εσωτερικό φως. Τα μάτια της είχαν μια ανησυχία, αλλά και μια αποφασιστικότητα που με σταθεροποίησε. «Έτοιμη?» με ρώτησε. Δεν ήμουνα, αλλά ένευσα. Άνοιξε το πορτ-μπαγκάζ και έβαλα τη βαλίτσα μέσα. Το μέταλλο ήταν κρύο και η αφή του έκανε τα χέρια μου να τιναχτούν. Μπήκα στο κάθισμα του συνοδηγού και έκλεισα την πόρτα. Ο ήχος του κλεισίματος με έκανε να αναπηδήσω, σαν να έκλεινε μια πόρτα μέσα μου. Η Ελένη ξεκίνησε το αυτοκίνητο. Η μηχανή έκανε έναν απαλό, σταθερό ήχο. Προχωρήσαμε στο δρόμο χωρίς να μιλήσουμε για λίγο. Κοιτούσα έξω από το παράθυρο.
Τα σπίτια περνούσαν σαν σκιές. Κάθε φως που έσβηνε πίσω μου ήταν σαν ένα κομμάτι που άφηνα. Μετά από μερικά λεπτά, η Ελένη είπε: «Δεν σου άξιζε αυτό σήμερα». Ένιωσα την ανάσα μου να κόβεται ξανά, αλλά αυτή τη φορά ήταν από την τρυφερότητα στα λόγια της. Έστρεψα το βλέμμα προς εκείνη. «Δεν είναι μόνο σήμερα», της απάντησα. «Απλώς, σήμερα το ένιωσα πιο έντονα». Έκανε ένα νεύμα, σαν να ήξερε ακριβώς τι εννοούσα. Η διαδρομή προς το σπίτι της ήταν ήσυχη. Το φως από τις λάμπες του δρόμου έμπαινε από το παράθυρο και έπαιζε στα χέρια μου. Τα δάχτυλά μου έτρεμαν ελαφρά. Τα έσφιξα για να τα σταματήσω. Ήθελα να δείξω ότι ήμουν πιο δυνατή. Αλλά μέσα μου θύμιζα παιδί που έτρεχε να κρυφτεί. Μόλις φτάσαμε, με βοήθησε να βγάλω τη βαλίτσα. Το σπίτι της είχε μια μυρωδιά διαφορετική από το δικό μου. Μύριζε μαγειρεμένο φαγητό, λεμόνι και κάτι ζεστό, σαν ψημένο ψωμί. Ένιωσα μια περίεργη χαλάρωση. Μπήκα και άφησα τα πράγματά μου στην άκρη. «Θες νερό?» με ρώτησε. «Ναι, ευχαριστώ». Το νερό ήταν κρύο, τόσο που ένιωσα τους πνεύμονές μου να δροσίζονται. Κάθισα στον καναπέ. Η υφή του υφάσματος ήταν απαλή, σχεδόν καθησυχαστική. Η Ελένη κάθισε απέναντί μου. «Τι θέλεις να κάνεις από εδώ και πέρα?» με ρώτησε απαλά. Το σώμα μου άρχισε να ζεσταίνεται. Ήξερα πως αυτή ήταν η στιγμή που έπρεπε να πω κάτι ξεκάθαρο. Κάτι που δεν είχα τολμήσει να σκεφτώ μέχρι τώρα. Ένιωσα τον λαιμό μου να σφίγγεται, αλλά μίλησα. «Θέλω να φύγω από την Αθήνα. Να πάω αλλού. Να ξεκινήσω από την αρχή». Η Ελένη έγειρε λίγο μπροστά, σαν να ήθελε να με ακούσει πιο καθαρά. «Μόνη σου», έγνεψα. Ένιωθα την καρδιά μου να χτυπά δυνατά, αλλά ήταν η πρώτη φορά που ένιωθα πως είχα έλεγχο. «Δεν μπορώ άλλο να ζω έτσι», της είπα. «Κι αν μείνω, θα είμαι πάντα το κορίτσι που περιμένει». Η Ελένη πήρε μια βαθιά ανάσα. «Αν αυτό θέλεις, θα σε βοηθήσω. Αλλά πρέπει να είσαι σίγουρη». Ήμουνα. Ή τουλάχιστον ήθελα να είμαι. Και η θέληση αυτή ήταν αρκετή για τώρα. Πέρασε λίγη ώρα σιωπής. Άκουγα τον ήχο του ρολογιού στον τοίχο. Η κάθε δόνηση ήταν σαν να μου έκλεβε δευτερόλεπτα από μια ζωή που δεν ήθελα πια. Αντί να με τρομάζει, αυτό με έκανε πιο αποφασισμένη. Χτύπησε το κινητό μου ξανά. Το αίμα μου πάγωσε όταν είδα το όνομα. «Μητέρα». Ένα νέο μήνυμα. Το άνοιξα. «Πού πήγες?» «Έχεις τα κλειδιά. Ο Νίκος χρειάζεται το δωμάτιό σου για αύριο, για να ετοιμαστεί για συνέντευξη». Το διάβασα 2 φορές. Η πρώτη ήταν σοκ. Η δεύτερη, απελευθέρωση. Δεν ρώτησε πού είμαι. Δεν ρώτησε πώς είμαι. Το μόνο που την ένοιαζε ήταν ο Νίκος. Και το δωμάτιό μου. Η Ελένη είδε το βλέμμα μου. «Τι έγινε?» με ρώτησε. Της έδειξα το μήνυμα. Το διάβασε και με κοίταξε με μάτια που γέμισαν οργή. Αλλά όχι για εκείνη. Για μένα. «Άννα, αυτό είναι το σημάδι σου. Όχι για να θυμώσεις. Για να φύγεις». Και τότε, χωρίς να το σκεφτώ, είπα τη μεγαλύτερη αλήθεια της ζωής μου μέχρι εκείνη τη στιγμή. «Δεν θα επιστρέψω ποτέ σε αυτό το σπίτι». Η φράση βγήκε από μέσα μου καθαρή, σταθερή. Και όταν την άκουσα να αντυχεί στο δωμάτιο, κατάλαβα ότι κάτι άλλαξε πραγματικά μέσα μου. Η απόφαση δεν ήταν πια σκέψη. Ήταν πράξη. Ήταν συνέπεια του πόνου μου. Ήταν ένα ρίσκο. Αλλά ήταν δικό μου. Η Ελένη με άγγιξε στον ώμο. Το χέρι της ήταν ζεστό. «Θα σε στηρίξω», είπε. Έγνεψα. Ένιωσα για πρώτη φορά ένα κύμα ανακούφισης. Μικρό, αλλά υπαρκτό. Η νύχτα προχωρούσε. Κι εγώ, για πρώτη φορά, ήμουν έτοιμη να προχωρήσω μαζί της. Ξύπνησα πριν ακόμη χαράξει. Το φως δεν είχε φτάσει ούτε στα πεζοδρόμια, κι όμως ένιωθα πως ολόκληρη η πόλη ανάσαινε πιο βαθιά από μένα. Το σώμα μου ήταν βαρύ, σαν να είχε απορροφήσει όλη την ένταση της προηγούμενης μέρας. Δεν μπορούσα όμως να μείνω άλλο ξαπλωμένη. Είχα πάρει την απόφαση. Και σήμερα θα την ακολουθούσα μέχρι το τέλος. Η Ελένη κοιμόταν στον καναπέ, κουκουλωμένη με μια λεπτή κουβέρτα. Άκουγα την ανάσα της να ανεβοκατεβαίνει αργά. Πήγα στην κουζίνα και άναψα το φως. Η μυρωδιά του καφέ που άφησε από χθες ήταν ακόμα στον αέρα, ελαφριά αλλά οικία. Έβαλα νερό να ζεσταθεί και προσπάθησα να σταθεροποιήσω τα χέρια μου, που έτρεμαν. Το κινητό μου ήταν πάνω στο τραπέζι. Το κοίταζα χωρίς να τολμώ να το αγγίξω. Ήξερα πως θα είχε μηνύματα, αλλά δεν ήθελα να τα ανοίξω. Το βάρος του ήταν ήδη αρκετό χωρίς να δω τα λόγια που θα έριχναν τη διάθεση μου πιο κάτω. Τελικά το πήρα. Το άνοιξα. 2 μηνύματα από τη μητέρα μου. «Πού είσαι? Ο Νίκος θέλει να κοιμηθεί νωρίς. Μην τον ενοχλήσεις όταν γυρίσεις». Το δεύτερο ήταν ακόμα χειρότερο. «Αν αργήσεις, άσε το κλειδί κάτω από το χαλάκι». Δεν υπήρχε ούτε μία λέξη αγωνίας. Ούτε μία. Μόνο απαιτήσεις. Μόνο το σύνηθες βάρος που μου φόρτωναν από παιδί. Ένιωσα ένα τσίμπημα στο στήθος. Όμως δεν ήταν λύπη αυτή τη φορά. Ήταν ένα καθαρό, κοφτερό συναίσθημα που μου έδωσε όθηση.
Η Ελένη σηκώθηκε όταν άκουσε το καζάνι να σφυρίζει. Μισόκλειστα τα μάτια της, ήρθε στην κουζίνα. «Ξύπνησες νωρίς», είπε χαμηλά. «Δεν μπορώ να κοιμηθώ άλλο». Της έδωσα μια κούπα καφέ. «Θέλω να φύγω σήμερα». Η φωνή μου ήταν σταθερή. Πιο σταθερή από ό,τι περίμενα. Η Ελένη με κοίταξε, σαν να ζήγιζε αν μιλούσα εν βρασμό ή αν είχα όντως αποφασίσει. «Σήμερα λοιπόν», είπε. «Το είχες αποφασίσει από χθες. Απλώς τώρα το παραδέχεσαι». Κούνησα το κεφάλι. Ήταν αλήθεια. Η χθεσινή νύχτα δεν ήταν μόνο πόνος. Ήταν ξεκαθάρισμα. Κάτι μέσα μου είχε κλείσει οριστικά. Έφαγα λίγες μπουκές ψωμί. Ούτε τη γεύση δεν θυμάμαι. Όταν τελειώσαμε τον καφέ, η Ελένη έφερε ένα μικρό κουτί. Το άφησε μπροστά μου. «Θέλω να το πάρεις μαζί σου», είπε. Το άνοιξα. Μέσα είχε μια παλιά φωτογραφία της γιαγιάς μου, της Μαρίας. Μικρή, αλλά το βλέμμα της ήταν γεμάτο καλοσύνη. Μαζί είχε βάλει και ένα μικρό σημειωματάριο. Το άγγιξα. Η υφή του χαρτιού ήταν απαλή, σχεδόν ζεστή. «Το βρήκα στις κούτες που είχε αφήσει η μητέρα σου», είπε η Ελένη. «Δεν ξέρω γιατί δεν το κράτησε. Μάλλον δεν της ήταν χρήσιμο». Το στομάχι μου γύρισε. Όμως κάτι στο σημειωματάριο με κάλεσε. Το πήρα. Το έβαλα στην τσάντα μου χωρίς να το ανοίξω. Ένιωσα ότι δεν ήταν η ώρα. Μετά πήγα στο μπάνιο. Πλήθηκα, έδεσα τα μαλλιά μου ψηλά και κοίταξα τον εαυτό μου στον καθρέφτη. Το πρόσωπό μου είχε πριστεί από την ένταση, αλλά τα μάτια μου ήταν διαφορετικά. Δεν έβλεπα το συνηθισμένο κενό. Έβλεπα μια σπίθα. Ένα ξεκίνημα. Η Ελένη μου έδωσε ένα παλιό της μπουφάν. «Θα πας πρωί-πρωί στο σταθμό?» με ρώτησε. «Ναι. Θέλω να προλάβω το πρώτο λεωφορείο για Θεσσαλονίκη». Η λέξη Θεσσαλονίκη έκανε το σώμα μου να αντιδράσει. Ήταν ο προορισμός που είχε μείνει χρόνια στο μυαλό μου. Μακριά. Αρκετά ώστε να μην με βρουν εύκολα. Αρκετά ώστε να μπορώ να ξαναγεννηθώ. Βγήκαμε στον δρόμο. Η πρωινή υγρασία μου χάιδεψε το πρόσωπο. Τα φανάρια ακόμα αναβόσβηναν στο κίτρινο. Ο κόσμος ήταν λιγοστός. Μόνο λίγοι εργάτες. Και ένα ζευγάρι ηλικιωμένων που περπατούσαν σιωπηλοί. Αυτός ο κόσμος δεν με ήξερε. Δεν ήξερε τι κουβαλούσα. Με το που μπαίναμε στο αυτοκίνητο, η Ελένη μου είπε: «Όταν φτάσεις εκεί, άλλαξε όνομα. Άσε πίσω σου τα πάντα. Μην πάρεις ούτε το επίθετό σου». Ένιωσα το σώμα μου να σκληραίνει. «Να αλλάξω όνομα». «Ναι, αφού θες να εξαφανιστείς, πρέπει να το κάνεις σωστά». Το λεωφορείο για Θεσσαλονίκη έφευγε σε 1 ώρα. Όταν φτάσαμε στον σταθμό, ένιωσα το στομάχι μου να ανακατεύεται. Ο θόρυβος των μηχανών, η οσμή του καμένου καφέ από το μικρό κιόσκι, οι φωνές των οδηγών, όλα ήταν τόσο έντονα που έπρεπε να συγκεντρωθώ για να αναπνεύσω. Πήρα το εισιτήριο. Το χαρτί ήταν λεπτό, σχεδόν αδύναμο. Το έσφιξα ανάμεσα στα δάχτυλά μου. Ένα χαρτί. Μόνο αυτό χρειαζόταν για να αλλάξει η ζωή μου. Η Ελένη με αγκάλιασε πριν ανέβω το λεωφορείο. Μύριζε σαπούνι και κάτι γλυκό, σαν βανίλια. Η ζεστασιά της με έκανε να νιώσω πως έφευγα από κάτι που με πονούσε, αλλά πήγαινα επίσης κάπου που δεν ήξερα αν θα αντέξω. «Ό,τι κι αν γίνει, είμαι εδώ», μου είπε. Της έσφιξα το χέρι. «Κι εγώ θα σε θυμάμαι». Το λεωφορείο ξεκίνησε. Κάθισα δίπλα στο παράθυρο. Η πόλη άρχισε να απομακρύνεται. Τα κτίρια, τα στενά, οι δρόμοι. Όλα γίνονταν μικρότερα. Σαν να μίκραινε κι όλη η παλιά μου ζωή μαζί τους. Η διαδρομή ήταν ήσυχη. Το τοπίο άλλαζε σιγά-σιγά. Πρώτα πολυκατοικίες, μετά χωράφια, ύστερα λόφοι. Ο ήλιος ανέβηκε και φώτισε τον δρόμο. Έκλεισα τα μάτια μου για λίγο. Η κούραση με τράβηξε μέσα της, αλλά πριν αποκοιμηθώ, ένιωσα μια σκέψη να με διαπερνά. Δεν υπάρχει πια επιστροφή. Όταν φτάσαμε Θεσσαλονίκη, ο αέρας μύριζε θάλασσα. Ένιωσα τον άνεμο να χτυπάει το πρόσωπό μου. Ήταν παγωμένος, αλλά είχε κάτι ζωηρό μέσα του. Περπάτησα προς το λιμάνι, κρατώντας το σακίδιό μου σφιχτά. Εκεί, στην άκρη ενός παλιού παγκάκιου, άνοιξα επιτέλους το σημειωματάριο της γιαγιάς μου. Η πρώτη σελίδα είχε μόνο μία φράση. «Μην αφήσεις ποτέ κανένα να σβήσει το φως σου». Σαν να χτύπησε κάτι μέσα μου. Δεν ήταν πληροφορία τρόμου, ούτε αποκάλυψη. Ήταν υπενθύμηση. Ότι κάποτε κάποιος με είδε. Έκλεισα το σημειωματάριο. Κοίταξα τη θάλασσα. Η μυρωδιά του αλατιού έμεινε στα ρουθούνια μου. Ένιωσα ξανά την καρδιά μου να χτυπάει δυνατά. Όχι από φόβο. Από απόφαση. Εδώ θα ξαναγεννηθώ. Και το όνομα Άννα θα μείνει μόνο σε όσους δεν με είδαν ποτέ πραγματικά. Όταν εγκαταστάθηκα στη Θεσσαλονίκη, οι πρώτες μέρες πέρασαν σαν θολές εικόνες. Περπατούσα πολύ, σαν να χρειαζόταν το σώμα μου να βρει ρυθμό πριν το μυαλό μου τολμήσει να σταθεί κάπου. Η πόλη είχε μια μυρωδιά θαλασσινή, λίγο υγρή, λίγο αλμυρή
Και κάθε τόσο ο αέρας κουβαλούσε ήχους από τα καράβια που ταξίδευαν. Για κάποιο λόγο, αυτό με ηρεμούσε. Η Ελένη με βοήθησε να βρω ένα μικρό δωμάτιο, σε μια παλιά πολυκατοικία κοντά στην καμάρα. Το πάτωμα έτριζε. Οι τοίχοι είχαν σημάδια υγρασίας, αλλά ήταν δικός μου χώρος. Ένα μέρος όπου κανείς δεν ήξερε το όνομά μου. Ένα μέρος που μπορούσα να αποφασίσω ποια θα γίνω. Την τρίτη μέρα, πήγα για πρώτη φορά στο γραφείο του Δρετέρη Σπυρίδωνα Αλεξίου. Η Ελένη μου τον είχε προτείνει, λέγοντας πως είναι ο μόνος που θα μπορούσε να με βοηθήσει να ξεμπλέξω με όσα ένιωθα. Το κτίριο ήταν παλιό, με βαριά ξύλινη πόρτα και μια μυρωδιά από χαρτί και παλιό χαλί. Μόλις μπήκα, ένιωσα μια απρόσμενη ζεστασιά. Ήταν σαν ο χώρος να είχε δει πολλές ιστορίες πριν από τη δική μου και να ήξερε πώς να τις κρατάει χωρίς να τις κρίνει. Ο γιατρός ήταν ψηλός, με γκρίζα μαλλιά και ήρεμα μάτια. Η φωνή του είχε μια σταθερότητα που με έκανε να νιώσω περισσότερη ασφάλεια από ό,τι περίμενα. Καθίσαμε αντικριστά. «Πώς θες να σε φωνάζω?» με ρώτησε στην αρχή. Τον κοίταξα για λίγο. Δεν ήθελα πια να ακούω το παλιό μου όνομα. Το αισθανόμουν βαρύ, σαν να κουβαλούσε όλη τη ζωή που άφησα πίσω μου. «Νέμεσης», του είπα. Δεν φάνηκε να ξαφνιάζεται. Απλώς έγνεψε. «Εντάξει, Νέμεσης, θέλεις να μου πεις τι σε έφερε εδώ?» Πήρα μια βαθιά ανάσα. Η καρέκλα είχε μια σκληρή υφή και ο ήχος από το ρολόι στον τοίχο έκανε την καρδιά μου να συγχρονίζεται μαζί του. Ήταν η πρώτη φορά που μιλούσα σε κάποιον χωρίς να φοβάμαι τι θα σκεφτεί. «Έφυγα από το σπίτι μου», του είπα, «και δεν σκοπεύω να επιστρέψω». Από εκεί ξεκίνησα να του λέω τα βασικά. Δεν είπα πολλά για τη μέρα της αποφοίτησης. Απλώς ανέφερα ότι ήταν η στιγμή που κατάλαβα πως δεν υπήρχε τίποτα να περιμένω πια. Εκείνος άκουγε χωρίς να διακόπτει. Δεν χρειάστηκε να πω λεπτομέρειες. Έβλεπε τις αντιδράσεις μου. Τον τρόπο που έσφιγγα τα χέρια μου. Τον τρόπο που απέφευγα να κοιτάξω το πάτωμα, σαν να φοβόμουν ότι θα με τραβήξει πίσω. «Καταλαβαίνω», είπε στο τέλος. «Όμως νομίζω ότι αυτό δεν ήταν μόνο μια απόφαση στιγμής. Ήταν το αποτέλεσμα πολλών χρόνων πίεσης». Έγνεψα. Το ήξερα. Το ένιωθα στο σώμα μου, σαν σημάδι που δεν φεύγει. Όταν μεγαλώνεις μέσα σε περιβάλλον όπου το δικό σου συναίσθημα δεν έχει χώρο, μαθαίνεις να το κρύβεις, συνέχισε εκείνος. Και κάποια στιγμή εξαφανίζεις και τον εαυτό σου. Η φράση με χτύπησε. Ένιωσα έναν πόνο στο στήθος, αλλά όχι από θλίψη. Από αναγνώριση. Ήταν η πρώτη φορά που κάποιος έβαλε σε λόγια αυτό που δεν τολμούσα να παραδεχτώ. Μετά τη συνεδρία, περπάτησα ως το Λευκό Πύργο. Ο ήλιος έδιε και η θάλασσα είχε χρώμα βαθύ μπλε, σχεδόν μαύρο. Ο αέρας ήταν δροσερός και μύριζε αλάτι και κάτι μεταλλικό. Κάθισα σε ένα παγκάκι. Έβγαλα το σημειωματάριο της γιαγιάς μου. Το άνοιξα στη δεύτερη σελίδα. «Η δύναμη έρχεται όταν καταλάβεις τι σου στερούν». Το διάβασα αργά, αφήνοντας τις λέξεις να μου γεμίσουν το μυαλό. Η γιαγιά μου ήταν ο μόνος άνθρωπος που έδειχνε να με βλέπει πραγματικά όταν ήμουν μικρή. Δεν καταλάβαινα τότε τι προσπαθούσε να μου πει. Τώρα οι λέξεις της ήταν σαν ψίθυρο οδηγός. Την επόμενη μέρα αποφάσισα να τακτοποιήσω τα τελευταία χαρτιά που χρειαζόμουν. Πήγα στη δημόσια υπηρεσία για να δηλώσω αλλαγή διεύθυνσης και να ξεκινήσω διαδικασία για νέο άφημα. Ο υπάλληλος με ρώτησε αν θέλω να αλλάξω και το επίθετο ή το όνομα. Στάθηκα για λίγο. Η καρδιά μου άρχισε να χτυπάει πιο δυνατά. «Ναι», είπα. «Θέλω να κάνω αίτηση αλλαγής ονοματεπώνυμου». Ήταν η πρώτη πραγματική πράξη που έδειχνε ότι το παρελθόν μου δεν θα με κρατούσε πια. Ο υπάλληλος μου έδωσε τα χαρτιά. Η υφή τους ήταν λεπτή, ψυχρή. Όταν έπιασα το στυλό, για μια στιγμή τα δάχτυλά μου πάγωσαν. Κοίταξα το κενό πλαίσιο που περίμενε το νέο μου όνομα και έγραψα «Νέμεσης Αλεά». Η κίνηση αυτή ήταν σαν κλικ μέσα μου. Δεν ήταν μόνο ένα νέο όνομα. Ήταν διαγραφή και αρχή μαζί. Βγαίνοντας από το κτίριο, ο αέρας με χτύπησε στο πρόσωπο και ένιωσα μια ανατριχύλα. Αλλά αυτή τη φορά δεν ήταν φόβος. Ήταν σαν να άνοιγε μια νέα πόρτα. Μια που δεν είχα ποτέ. Το βράδυ, στο δωμάτιό μου, προσπάθησα να βάλω τάξη στις σκέψεις μου. Όμως κάτι δεν με άφηνε. Στο σημειωματάριο υπήρχε μια σελίδα διπλωμένη. Δεν την είχα ανοίξει ακόμα. Την έβγαλα προσεκτικά. Ήταν ένα παλιό χαρτί. Λίγο κυτρινισμένο. Είχε πάνω έναν αριθμό. Μόνο αυτό. Έναν αριθμό τηλεφώνου γραμμένο με το χέρι της γιαγιάς μου. Γιατί θα είχε κρατήσει έναν αριθμό κρυμμένο. Γιατί μέσα στο σημειωματάριο που μου άφησε. Το μυαλό μου άρχισε να τρέχει. Ένιωσα ένα μούδιασμα στα χέρια. Ήταν ξεκάθαρα μια πληροφορία που δεν περίμενα. Μια πόρτα που δεν είχα ανοίξει ποτέ. Πήρα μια βαθιά ανάσα. Δεν τηλεφώνησα.
Όχι ακόμη, αλλά ήξερα ότι αυτός ο αριθμός δεν ήταν εκεί τυχαία. Ήταν ένα κομμάτι της ιστορίας μου που δεν είχα μάθει ακόμα. Και για πρώτη φορά στη ζωή μου δεν φοβόμουν να μάθω. Έκλεισα το φως και ξάπλωσα. Ο θόρυβος της πόλης έμπαινε από το παράθυρο. Κάποιος φώναζε, ο ήχος μιας μηχανής περνούσε γρήγορα και πιο μακριά άκουγα κύματα να χτυπούν στα βράχια. Σήμερα δεν είχα μόνο επιβιώσει. Είχα αρχίσει να ανακαλύπτω. Η μέρα ξεκίνησε με έναν αέρα πιο ψυχρό από το συνηθισμένο. Έμπαινε από το μισάνοιχτο παράθυρο και μου χάιδευε το πρόσωπο, σαν να μου θύμιζε ότι τίποτα δεν ήταν ακόμη σταθερό στη ζωή μου. Είχα διανύσει μερικές εβδομάδες στη Θεσσαλονίκη, αρκετές για να αρχίσω να αναπνέω πιο ελεύθερα, αλλά όχι αρκετές για να νιώσω ότι πατάω γερά στο έδαφος. Και σήμερα ένιωθα πως κάτι θα άλλαζε. Ο Δ. Αλεξίου μου είχε ζητήσει να του φέρω οποιαδήποτε παλιά σημείωση, αντικείμενο ή στοιχείο από το παρελθόν μου θα μπορούσε να βοηθήσει να ξεκαθαρίσουμε την εικόνα της οικογένειάς μου. Το σημειωματάριο της γιαγιάς μου ήταν ήδη πάνω στο τραπέζι. Το άγγιξα με προσοχή. Η υφή του είχε γίνει μικρό κομμάτι της καθημερινότητάς μου, σαν κάτι που έδινε νόημα στη νέα μου πορεία. Πριν φύγω, αποφάσισα να κοιτάξω ξανά εκείνη τη σελίδα με τον αριθμό τηλεφώνου. Το χαρτί είχε μια μυρωδιά παλιάς σοφίτας, σαν να κουβαλούσε ιστορίες που δεν είχαν υποθεί ποτέ. Δεν τον κάλεσα. Όχι ακόμη. Αλλά ήξερα πως όσο περισσότερο το ανέβαλα, τόσο περισσότερο θα με κυνηγούσε. Βγήκα στο δρόμο. Η πόλη σηκωνόταν σιγά σιγά. Άκουγα μηχανάκια, κουδούνια από ποδήλατα και τη μυρωδιά του ζεστού κουλουριού να αφήνει μια γλύκα στον αέρα. Πήρα ένα και συνέχισα να περπατάω προς το γραφείο. Η ζεστασιά του στο χέρι μου με έκανε να νιώσω για λίγο πως δεν ήμουν τόσο μόνη. Όταν έφτασα, ο γιατρός με υποδέχτηκε με εκείνο το σταθερό χαμόγελο που δεν μύριζε ποτέ λύπηση. «Καλημέρα, Νέμεσης». Κάθισε. Του έδωσα το σημειωματάριο. Το ξεφίλησε προσεκτικά. «Η γιαγιά σου φαίνεται πως είχε μια ιδιαίτερη σχέση μαζί σου», είπε ήρεμα. «Ναι, ήταν ο μόνος άνθρωπος που με έκανε να νιώθω ότι αξίζω να υπάρχω». Δεν μίλησε αμέσως. Κοίταξε τη σελίδα με τον αριθμό. «Και αυτό, δεν ξέρω τι σημαίνει. Δεν θυμάμαι ποτέ να μου μίλησε για κάποιον συγκεκριμένο». Ο γιατρός έγειρε ελαφρώς μπροστά, στηρίζοντας τα χέρια του στα γόνατά του. Μερικές φορές, οι άνθρωποι που βλέπουν πίσω από τις μάσκες άλλων αφήνουν μικρά σημάδια, σαν να θέλουν να εξασφαλίσουν πως κάποια στιγμή θα βρεις την αλήθεια. Η καρδιά μου χτύπησε πιο γρήγορα. Δεν ήξερα αν εννοούσε κάτι βαθύτερο ή απλώς ήθελε να με κάνει να σκεφτώ. Αλλά μέσα μου ένιωθα ότι ο αριθμός αυτός δεν ήταν μια απλή σημείωση. Μετά τη συνεδρία, αντί να γυρίσω στο δωμάτιό μου, πήγα προς την παραλία. Ένιωθα την ανάγκη να περπατήσω, να ξεκαθαρίσω τον θόρυβο μέσα μου. Τα κύματα χτυπούσαν απαλά, αφήνοντας μια δροσερή μυρωδιά στο δέρμα μου. Ένιωθα τον αέρα να μου σηκώνει τα μαλλιά, σαν να προσπαθούσε να με τραβήξει προς τα μπροστά. Έβγαλα το κινητό μου. Κοίταξα τον αριθμό. Τα δάχτυλά μου έτρεμαν. Όχι από φόβο, αλλά από την αίσθηση πως αυτό που θα μάθαινα θα έριχνε φως σε κάτι που δεν είχα καν φανταστεί. Δεν κάλεσα. Όμως το αποθήκευσα στη συσκευή μου με το όνομα «Άγνωστο νήμα». Δεν ήταν τυχαία αυτή η επιλογή. Ένιωθα πως αυτός ο αριθμός θα ξετύλιγε κάτι που ήταν χρόνια κρυμμένο. Το απόγευμα πέρασα από το διαμέρισμα του Γιάννη Πετράλη. Είχαμε μιλήσει μερικές φορές από τότε που ήρθα στη Θεσσαλονίκη. Ήξερε καλά από ψηφιακά ίχνη, ήταν ο άνθρωπος που μπορούσε να δει πίσω από τις οθόνες. Του είχα ζητήσει να με βοηθήσει να βρω παλιά αρχεία που αφορούσαν τη μητέρα μου και τον Νίκο. Δεν ήξερα τι ακριβώς έψαχνα, αλλά κάτι μου έλεγε πως υπήρχε μια ιστορία πίσω από τη λάμψη τους. Χτύπησα το κουδούνι. Ο Γιάννης άνοιξε με ένα χαμόγελο. Το διαμέρισμά του μύριζε καφέ και παλιό ξύλο. Πάντα ένιωθα άνετα εδώ, χωρίς να χρειάζεται να πω πολλά. «Έλα, σε περίμενα», είπε. «Έχω κάτι να σου δείξω». Η καρδιά μου σκύρτησε. Τον ακολούθησα στο μικρό γραφείο του. Η οθόνη του υπολογιστή έλαμπε στο μισοσκόταδο. Πάνω στο γραφείο υπήρχαν σημειώσεις, καλώδια, ένα παλιό ραδιόφωνο. «Βρήκα κάποιες παλιές φωτογραφίες της μητέρας σου», είπε και μεγάλωσε μια από αυτές στην οθόνη. Η αναπνοή μου κόπηκε. Η μητέρα μου, νεότερη, ντυμένη επίσημα, σε μια εκδήλωση. Δίπλα της δεν ήταν ο Κώστας. Ήταν ένας άγνωστος άντρας, που την κρατούσε σφιχτά από τη μέση. Στα μάτια της υπήρχε το ίδιο εκείνο χαμόγελο που μου έδινε μόνο όταν χρειαζόταν να δείξει σε άλλους ότι είχε τέλεια οικογένεια. «Αυτός ποιος είναι?» ρώτησα χαμηλά. Ο Γιάννης έδειξε την επόμενη φωτογραφία. Ήταν οι δύο τους σε ένα τραπέζι, πολύ κοντά. Η μητέρα μου γελούσε. Όχι όπως στο σπίτι. Ένα γέλιο που έμοιαζε αληθινό.
«Δεν ξέρω ακόμα», είπε. Αλλά όλες αυτές οι φωτογραφίες τραβήχτηκαν την εποχή που ο Κώστας πίστευε πως εκείνη δούλευε μέχρι αργά. Ένιωσα το σώμα μου να παγώνει. Ο λαιμός μου έγινε στενός. «Υπάρχει κι άλλο», είπε ο Γιάννης. Άνοιξε έναν φάκελο. Έγραφα. Κάποιοι οι τίτλοι έγραφαν «Οικογενειακή συμβολεογραφική πράξη». Άλλοι είχαν το όνομα του Νίκου. Αλλά αυτό που με χτύπησε ήταν μια σημείωση. Το όνομά μου. Δίπλα, μια χρέωση για σχολικά έξοδα. Σημαντικό ποσό. Η μητέρα μου πάντα έλεγε πως είχα υπερβολικές απαιτήσεις. Πως δεν χρειαζόταν να σπουδάσω τόσο. Κι όμως πλήρωνε για μένα. Κρυφά. Γιατί? Ένιωσα τα μάτια μου να καίνε. Δεν ήταν συγκίνηση. Ήταν σύγχυση. Ήταν οργή. Ήταν η αίσθηση πως όλη μου η ζωή είχε χτιστεί πάνω σε μισές αλήθειες. «Γιατί να το κρύψει?» ρώτησα. Ο Γιάννης με κοίταξε σταθερά. «Ίσως γιατί αν ήξερες πόσο επένδυσε σε σένα, θα έβλεπες την άλλη πλευρά της και δεν θα μπορούσε να σε κρατάει μικρή». Η φράση του έπεσε μέσα μου σαν πέτρα. Δεν είχε άδικο. Η μητέρα μου δεν ήθελε ποτέ να νιώσω ικανή. Πάντα κάτι έπρεπε να μου λείπει. Κάτι να με κρατάει πίσω. Πήρα μια βαθιά ανάσα. Η μυρωδιά του παλιού γραφείου, η ζέστη του υπολογιστή, ο ήχος από τα δάχτυλα του Γιάννη που χτυπούσαν ελαφρά το γραφείο, όλα έμοιαζαν να γίνονται πιο έντονα, σαν να ήθελαν να με κάνουν να δω καθαρά ότι η ιστορία που έζησα δεν ήταν η πραγματικότητα. Ήταν η εκδοχή της μητέρας μου. «Θέλω να βρω ποιος είναι ο άντρας στις φωτογραφίες», είπα. «Θα τον βρω», απάντησε ο Γιάννης χωρίς δισταγμό. Σηκώθηκα. Τα πόδια μου έτρεμαν λίγο, όχι από φόβο αυτή τη φορά, αλλά από την επίγνωση ότι έπαιρνα μια απόφαση που θα άλλαζε τα πάντα. Έβγαλα το κινητό μου. Κοίταξα τον αριθμό στο σημειωματάριο. Ήταν ώρα να κάνω το πρώτο βήμα. Ξεκλείδωσα την οθόνη. Πάτησα κλίση. Η καρδιά μου χτυπούσε τόσο δυνατά που ένιωθα πως θα σπάσει. Η γραμμή άρχισε να χτυπά. 1 φορά. 2. 3. Και τότε μια αντρική φωνή απάντησε. «Ναι, ποιος είναι?» Πάγωσα. Όμως δεν έκλεισα. Ήξερα πως αυτή η στιγμή ήταν το κατόφλι προς μια αλήθεια που δεν μπορούσα πια να αγνοήσω. «Θέλω να μάθω ποιος είστε», είπα με φωνή που έτρεμε αλλά δεν έσπασε. Και η σιωπή που ακολούθησε μύριζε αποκάλυψη. Η φωνή του άντρα στην άλλη άκρη της γραμμής έμοιαζε να κρατά την ανάσα μου στα χέρια της. Ήταν βαθιά, κουρασμένη, σαν κάποιος που είχε μάθει να ζει με βάρος. Για λίγα δευτερόλεπτα δεν μίλησε. Κι εγώ, με το κινητό κολλημένο στο αυτί, ένιωθα τον παλμό μου να χτυπάει σαν τύμπανο. «Ποιος είστε?» ρώτησε ξανά. Ένιωσα μια ξαφνική ζέστη να ανεβαίνει στο λαιμό μου. Δεν μπορούσα πια να κρυφτώ. «Με λένε Νέμεση Σαλεά», είπα, κρατώντας σταθερή τη φωνή μου. «Και έχω έναν αριθμό που ήταν γραμμένο στο σημειωματάριο της γιαγιάς μου». Η σιωπή που ακολούθησε ήταν παχιά. Σχεδόν ακουγόταν. Ένιωσα τα δάχτυλά μου να υδρώνουν γύρω από το κινητό. «Μπορούμε να μιλήσουμε από κοντά», είπε τελικά ο άντρας. «Αν είστε όντως αυτή που νομίζω». «Αυτή που νομίζει». Η φράση με χτύπησε στο στομάχι. Δεν ήξερα τι περίμενα, αλλά όχι αυτό. «Πού?» ρώτησα. Μου έδωσε μια διεύθυνση. Κάπου κοντά στην Άνω Πόλη. Όταν έκλεισα το τηλέφωνο, έμεινα για λίγη ώρα ακίνητη. Ο αέρας μέσα στο δωμάτιο μύριζε σκόνη και υγρασία. Το σώμα μου ήταν τεταμένο, αλλά το μυαλό μου είχε μια καθαρότητα που δεν είχα ξαναζήσει. Δεν μπορούσα να κάνω πίσω. Είχα φτάσει πολύ μακριά. Περπάτησα ως την Άνω Πόλη αργά, προσπαθώντας να παρακολουθώ κάθε ήχο γύρω μου. Τα πλακόστρωτα έτριζαν κάτω από τα παπούτσια μου. Ο αέρας ήταν πιο ψυχρός εκεί, κουβαλούσε μυρωδιά από γιασεμί και καμένο ξύλο από κάποιο τζάκι. Υπήρχε μια ησυχία σχεδόν παράξενη για πόλη. Η διεύθυνση με οδήγησε σε ένα παλιό σπίτι με πέτρινη αυλή. Η πόρτα ήταν μισάνοιχτη. Ένιωσα την καρδιά μου να χάνει βήμα. Πριν χτυπήσω, εμφανίστηκε ο άντρας. Γύρω στα 60, με μάτια κουρασμένα αλλά καθαρά. Με κοίταξε για πολλή ώρα χωρίς να μιλήσει. «Είσαι ίδια με εκείνη?» είπε χαμηλά. «Με ποια?» ρώτησα. «Με τη Μαρία, τη γιαγιά σου». Το άκουσα και ένιωσα το βάρος στο στήθος μου να μετακινείται, σαν να μην ήξερε που να σταθεί. Με κάλεσε μέσα. Το σπίτι μύριζε παλιό ξύλο και καφέ. Η τοίχη ήταν γεμάτη με φωτογραφίες, βιβλία και κορνίζες χωρίς εικόνες. Κάθισα σε μια καρέκλα, ενώ εκείνος έφερε 2 φλιτζάνια τσάι. «Θες να μου πεις ποια είσαι?» με ρώτησε. Του έδωσα μια σύντομη εκδοχή της ιστορίας μου. Του είπα πως έφυγα, πως άλλαξα όνομα, πως βρήκα τον αριθμό της γιαγιάς μου. Δεν ανέφερα πολλά για τη μητέρα μου. Δεν ήξερα αν έπρεπε. Ο άντρας άφησε το φλιτζάνι κάτω. «Το όνομά μου είναι Ανδρέας», είπε. «Ήμουνα φίλος της Μαρίας. Πολύ κοντινός φίλος.
Γιατί είχε τον αριθμό σου κρυμμένο? Ο Ανδρέας πήρε μια βαθιά ανάσα. Γιατί η μητέρα σου δεν ήθελε κανέναν από την οικογένεια του πατέρα σου στη ζωή σας? Ένιωσα τους ώμους μου να σκληραίνουν. Ο πατέρας μου δεν ήταν ποτέ στη ζωή μου, είπα σχεδόν αμυντικά. Ήσουν μικρή όταν έφυγε, είπε εκείνος. Αλλά όχι επειδή ήθελε να φύγει. Του το στέρισαν. Η φράση έπεσε σαν πέτρα μέσα μου. Του το στέρισαν ποιος? Ο Ανδρέας με κοίταξε με ένα βλέμμα γεμάτο γνώση. Η μητέρα σου? Και για να είμαι ειλικρινής, δεν το έκανε από φόβο. Το έκανε από περηφάνεια. Από ανάγκη να ελέγχει τη δική της εικόνα. Ο αέρας μέσα στο δωμάτιο έγινε βαρύς. Ένιωσα το αίμα να ανεβαίνει στο κεφάλι μου. Ο πατέρας μου θέλησε να με δει, ρώτησα. Πολλές φορές. Αλλά η Δέσποινα φρόντισε να τον κάνει να φαίνεται επικίνδυνος, ασταθής, ανεύθυνος. Και οι γονείς της την πίστεψαν. Εκείνος έφυγε. Δεν άντεξε τον πόλεμο. Τα χέρια μου έτρεμαν. Ολόκληρο το σώμα μου είχε μια παράξενη ζέστη, σαν πυρετός που ανέβαινε. Γιατί δεν μου είπε ποτέ τίποτα? Ψιθύρισα. Ο Ανδρέας έγειρε μπροστά. Γιατί αν ήξερες την αλήθεια, δεν θα μπορούσε πια να σε κρατά εξαρτημένη. Αυτή η φράση ήταν σαν να άκουγα τη δική μου σκέψη μέσα από τα χείλη κάποιου άλλου. Δεν μίλησα για λίγο. Κοιτούσα ένα σημείο στον τοίχο, προσπαθώντας να σταματήσω το μυαλό μου από το να κατρακυλά σε σκοτεινές διαδρομές. Η μητέρα μου είχε σβήσει τον πατέρα μου από τη ζωή μου. Είχε σβήσει ολόκληρη την πλευρά της οικογένειάς μου. Και εγώ μεγάλωσα πιστεύοντας ότι ήταν ο μόνος που έφυγε. Το σπίτι ξαφνικά μύριζε ξύλο που καίγεται. Η ζέστη από ένα μικρό καλοριφέρ έκανε τον αέρα να κυματίζει. Ένιωσα ζάλι. Ο Ανδρέας σηκώθηκε και έφερε ένα παλιό κουτί. Το άφησε μπροστά μου. «Αυτό είναι δικό σου», είπε. «Η Μαρία το είχε φυλάξει για όταν θα ήσουν έτοιμη». Η καρδιά μου σφίχτηκε. Άνοιξα το κουτί. Μέσα είχε ένα γράμμα. Ένα παλιό, κιτρινισμένο γράμμα. Στην μπροστινή πλευρά έγραφε «Για την Άννα, όταν βρει το δρόμο της». Τα μάτια μου γέμισαν υγρασία. Τα δάχτυλα μου έτρεμαν καθώς άνοιξα το φάκελο. Η μυρωδιά του παλιού χαρτιού ανέβηκε, γεμάτη αναμνήσεις. Το γράμμα ήταν μικρό. «Άννα μου, η αλήθεια δεν φοβάται. Μόνο όσοι τη χειρίζονται για να πληγώνουν φοβούνται. Κάποια μέρα θα δεις όσα σου έκρυψαν. Και τότε θα ξαναβρεις τον εαυτό σου. Η αγάπη μου δεν χάθηκε ποτέ. Γιαγιά». Ένιωσα τον κόσμο γύρω μου να θολώνει. Δεν ήταν μόνο συγκίνηση. Ήταν κάτι βαθύτερο. Μια απόδειξη ότι το παρελθόν μου δεν ήταν αυτό που μου είχαν παρουσιάσει. Και μια υπόσχεση ότι υπήρχαν ακόμα πράγματα που δεν ήξερα. Έκλεισα το γράμμα και κοίταξα τον Ανδρέα. «Θέλω να μάθω ποιος ήταν ο πατέρας μου», είπα αποφασισμένα. «Θα σε βοηθήσω», απάντησε χωρίς δισταγμό. Έπειτα από λίγη ώρα, σηκώθηκα να φύγω. Βγήκα στην αυλή. Ο αέρας της άνω πόλης είχε γίνει πιο δυνατός, πιο ψυχρός. Η μυρωδιά του γιασεμιού είχε ανακατευτεί με υγρασία. Έσφιξα το παλτό μου. Καθώς κατέβαινα τα σκαλιά, ένιωσα μια αλλαγή μέσα μου. Όχι σαν φόβος, σαν επιστροφή. Όχι σαν Άννα, αλλά σαν σκιά που ξέρει πλέον τι ακολουθεί. Ήμουν έτοιμη να επιστρέψω στην πόλη μου. Όχι για να με δουν, αλλά για να τους δω εγώ. Η απόφαση είχε πάρθει. Δεν υπήρχε πια αμφιβολία μέσα μου. Μετά τη συνάντηση με τον Ανδρέα, μετά το γράμμα της γιαγιάς μου, κάτι είχε αλλάξει οριστικά. Δεν ήμουν πια το παιδί που ζητούσε αγάπη. Ήμουν γυναίκα που ζητούσε αλήθεια. Και η αλήθεια, όσο κι αν πόναγε, μου έδινε ένα νέο είδος δύναμης. Το επόμενο πρωί ξύπνησα με τη μυρωδιά της υγρασίας να μπαίνει από το παράθυρο. Ο ουρανός ήταν γκρι, έτοιμος για βροχή. Το σώμα μου ένιωθε βαρύ αλλά σταθερό, σαν να ετοιμαζόταν για κάτι που δεν μπορούσε να αποφευχθεί. Σήμερα θα έκανα την πρώτη μου κίνηση. Δεν θα ήταν μεγάλη. Δεν θα ήταν κραυγαλαία. Θα ήταν ακριβής. Ελεγχόμενη. Σαν το τράβηγμα μιας κλωστής που αρχίζει να ξυλώνει ένα υφαντό. Έφτιαξα έναν καφέ και κάθισα στο μικρό τραπέζι. Άνοιξα το κινητό μου και κοίταξα τις φωτογραφίες που είχε συλλέξει ο Γιάννης. Εκείνες της μητέρας μου με τον άγνωστο άντρα. Οι ημερομηνίες, οι τοποθεσίες, όλα συμβάδιζαν με τα χρόνια που η μητέρα μου ισχυριζόταν πως έδινε τα πάντα για την οικογένειά μας. Και όμως έδινε τα πάντα αλλού. Η οργή ήταν εκεί, αλλά δεν με τύφλωνε. Με καθοδηγούσε. Έστειλα μήνυμα στον Γιάννη. «Ξεκινάμε σήμερα». Η απάντηση ήρθε σε δευτερόλεπτα. «Πού να σε βρω?» Του έστειλα μια διεύθυνση. Ένα μικρό καφέ κοντά στην παραλία. Βγήκα στον δρόμο. Ο αέρας μύριζε βρεγμένο χώμα και αλάτι. Έβαλα τα χέρια στις τσέπες μου για να ζεσταθώ. Το στομάχι μου ήταν σφιγμένο. Αλλά αυτό το σφίξιμο δεν ήταν φόβος. Ήταν προσμονή. Ο Γιάννης με περίμενε ήδη εκεί, καθισμένος δίπλα στο παράθυρο.
Μόλις μπήκα, με κοίταξε προσεκτικά, σαν να ήθελε να δει αν είχα αλλάξει από χθες. «Είσαι έτοιμη?» με ρώτησε. «Δεν ξέρω αν είμαι έτοιμη», του είπα. «Ξέρω μόνο ότι πρέπει να γίνει». Έβγαλε το λάπτοπ. Το άνοιξε. Η οθόνη έλαμψε. «Πες μου τι θέλεις να κάνουμε». Κάθισα δίπλα του. Η καρέκλα ήταν κρύα και η μυρωδιά του καφέ γύρω μας έκανε την ατμόσφαιρα λίγο πιο ζεστή. «Θέλω να χτυπήσουμε το σημείο που πονάνε περισσότερο», είπα. «Την εικόνα τους». Ο Γιάννης χαμογέλασε ελαφρά. «Της μητέρας σου ή του αδερφού σου?» «Και των δύο. Αλλά θα ξεκινήσουμε από τον Νίκο». Δεν το είπα με οργή. Το είπα σαν κάποια που είχε δει πια τις ραφές στο προσωπείο τους. Ο Γιάννης έβγαλε ένα αρχείο και το άνοιξε. Ήταν άρθρα, βίντεο και δημοσιεύσεις για τον Νίκο. Η καριέρα του στο μπάσκετ ανέβαινε. Η οικογένειά μου, η μητέρα μου, είχε χτίσει μια ολόκληρη αφήγηση γύρω από το παιδί θαύμα. Η λέξη αφήγηση έκανε το δέρμα μου να ανατριχιάσει. Γιατί τώρα πια ήξερα πως δεν ήταν απλώς υπερηφάνεια. Ήταν ανάγκη. Ήταν ψέμα. Ήταν ο μηχανισμός της εξουσίας της. «Αν καταρρεύσει η εικόνα του, πέφτει και εκείνη», είπα. Ο Γιάννης έγνεψε. «Πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Δεν θες να πληγώσεις ζηλιάρικα. Θες να χτυπήσεις τις αντιφάσεις». Είχε δίκιο. Δεν ήθελα να εκδικηθώ από μικρότητα. Ήθελα να εκθέσω την αλήθεια. Την αλήθεια που με είχαν αναγκάσει να θάψω. Ο Γιάννης άρχισε να πληκτρολογεί. Εγώ παρακολουθούσα. Η καρδιά μου χτυπούσε ρυθμικά, σαν τύμπανο που κρατάει τον ρυθμό μιας μάχης. «Βρήκα κάτι», είπε ξαφνικά. Έσκυψα πιο κοντά. Ήταν ένα έγγραφο από μια παλιά αθλητική ακαδημία. Είχε τον Νίκο καταχωρημένο ως παίκτη, αλλά με διαφορετική ημερομηνία εγγραφής από ό,τι έλεγε η μητέρα μου στα κοινωνικά δίκτυα. «Εδώ λέει ότι μπήκε στην ακαδημία 3 μήνες πιο αργά από ό,τι ισχυρίζεται η μητέρα σου», είπε ο Γιάννης. «Γιατί να το αλλάξει?» ρώτησα. «Γιατί η ιστορία τα έδωσε όλα από μικρός, πουλάει περισσότερο». Ένιωσα το σαγόνι μου να σφίγγεται. Αυτή ήταν η πρώτη ρογμή. Η πρώτη μικρή αλήθεια που μπορούσε να αποδείξει πως τίποτα δεν ήταν όπως το παρουσίαζαν. Η απόφαση ήρθε φυσικά. «Θέλω να κάνεις ανώνυμες αποστολές. Όχι επιθετικές, ρογμές, ώστε να αρχίσει ο κόσμος να αμφισβητεί». Ο Γιάννης με κοίταξε για λίγο. «Νέμεσης. Αυτό είναι επικίνδυνο. Αν το καταλάβουν, δεν θα το καταλάβουν. Και να το καταλάβουν, δεν έχουν τρόπο να με βρουν». Ένιωσα το σώμα μου να σταθεροποιείται. Δεν ήμουν πια το κορίτσι που περίμενε εξηγήσεις. Ήμουν η γυναίκα που έβλεπε την αλήθεια και δεν τη φοβόταν. Ο Γιάννης άρχισε τη διαδικασία. Μικρές, προσεγμένες αποστολές, ενδείξεις, ερωτήσεις κάτω από δημοσιεύσεις, ψηφιακά ίχνη που έδειχναν πως η ιστορία της οικογένειας δεν τέριαζε με τα δεδομένα. Καθώς δούλευε, εγώ κοιτούσα έξω. Η βροχή είχε αρχίσει. Σταγόνες χτυπούσαν το τζάμι, αφήνοντας στιγμιαίες γραμμές. Το βλέμμα μου εχμαλωτίστηκε σε μία από αυτές. Ένιωσα πως η δική μου ζωή ήταν σαν αυτή τη σταγόνα. Έπεφτε από ψηλά, χτυπούσε κάπου και άφηνε το σημάδι της πριν χαθεί. Μόνο που εγώ δεν σκόπευα να χαθώ. Όταν τελειώσαμε, ένιωθα ένα μείγμα ανακούφισης και ηλεκτρισμού. «Θέλεις να δεις κάτι ακόμα?» με ρώτησε ο Γιάννης, χαμηλώνοντας τον τόνο της φωνής του. «Τι?» Άνοιξε έναν φάκελο. «Φωτογραφίες της μητέρας σου από πρόσφατο γκάλα. Με άλλους ανθρώπους. Όχι τον Κώστα. Και όχι τον άντρα από τις παλιές». Κοίταξα τις εικόνες. Η μητέρα μου χαμογελούσε πλατιά, κρατώντας ένα ποτήρι. Δίπλα της μια γυναίκα που έδειχνε σχεδόν δέος. Και η μητέρα μου είχε τη στάση που είχε πάντα όταν ένιωθε ότι όλοι την κοιτούσαν. «Είναι ακόμα η ίδια», είπα. «Όχι», είπε ο Γιάννης. «Τώρα έχει λόγο να φοβάται. Γιατί υπάρχει κάποιος που ξέρει». Το ένιωσα. Όχι ως απειλή, ως δύναμη. Και τότε, σαν να άνοιξε ένας νέος δρόμος μέσα μου, γεννήθηκε η απόφαση που θα άλλαζε τον υπόλοιπο άξονα της ζωής μου. Θα γυρνούσα στην Αθήνα. Αόρατη. Σιωπηλή. Σαν σκιά. Όχι για να τους μιλήσω. Για να δω πώς κινούνται όταν πιστεύουν ότι κανείς δεν τους κοιτά. Έπινα την τελευταία γουλιά καφέ όταν το στομάχι μου έσφιξε από μια ξαφνική σκέψη. «Γιάννη, αν αρχίσουν να αναζητούν ποιος ξεκίνησε αυτά τα σχόλια», με κοίταξε σοβαρά, «τότε θα πρέπει να είσαι πιο προσεκτική από ποτέ. Αν τους προκαλέσεις ανοιχτά, θα απαντήσουν». Δεν χαμογέλασα. Δεν φοβήθηκα. Αλλά ένιωσα για πρώτη φορά τον πραγματικό κίνδυνο. Ο δρόμος που είχα επιλέξει δεν είχε επιστροφή. Το απόγευμα έφυγα από το καφέ και περπάτησα κοντά στη θάλασσα. Ο αέρας ήταν δυνατός. Η μυρωδιά του νερού έμπαινε βαθιά μέσα μου. Τα μαλλιά μου κολλούσαν στο πρόσωπό μου. Το σώμα μου ήταν κουρασμένο, αλλά το μυαλό μου ήταν ξύπνιο, κοφτερό. Εκεί, μπροστά στη θάλασσα της Θεσσαλονίκης, έκανα τη δεύτερη οριστική μου απόφαση.
Δεν είχα πλέον σκοπό να κρύβομαι στη δική μου ζωή. Από εδώ και πέρα θα εμφανιζόμουν στη δική τους. Σαν σκιά, σαν υπενθύμηση, σαν αλήθεια που κανείς τους δεν ήθελε να αντικρίσει. Και όταν ήμουν έτοιμη, θα τους κοιτούσα στα μάτια χωρίς να τρέμω πια. Επέστρεψα στην Αθήνα χωρίς να ειδοποιήσω κανέναν. Το λεωφορείο έφτασε νωρίς το πρωί, όταν η πόλη ήταν ακόμα μισοκοιμισμένη και ο αέρας μύριζε καυσαέριο και ψωμί από τα πρώτα φούρνους που άνοιγαν. Κατέβηκα στο πεζοδρόμιο με το σακίδιο στην πλάτη και για μια στιγμή ένιωσα σαν ξένη. Ήταν παράξενο να περπατάω σε δρόμους που κάποτε με πονούσαν χωρίς να με αναγνωρίζει κανείς. Αυτή η αορατότητα όμως τώρα ήταν όπλο. Ο στόχος μου δεν ήταν να φανώ. Ήταν να δω. Περπάτησα μέχρι τη γειτονιά μου κρατώντας την κουκούλα πάνω από το κεφάλι. Η υγρασία του πρωινού κολούσε στο μέτωπό μου και ένιωθα το στομάχι μου σφιγμένο. Όχι από φόβο, αλλά από συγκέντρωση. Σταμάτησα απέναντι από το σπίτι μας. Το ίδιο σπίτι όπου πέρασα χρόνια να προσπαθώ να ακουστώ. Το ίδιο σπίτι όπου η ζωή μου είχε μικρύνει τόσο, που χωρούσε μόνο ανάμεσα στους τοίχους του δωματίου μου. Η κουρτίνα του σαλονιού ήταν μισάνοιχτη. Είδα τη μητέρα μου να περπατάει μέσα στο δωμάτιο, με το κινητό στο χέρι όπως πάντα. Η στάση της ήταν όρθια, σαν να κουβαλούσε έναν αόρατο θρόνο. Δεν χρειαζόταν καν να ακούσω για να ξέρω το ύφος της φωνής της. Ψεύτικη γλυκύτητα, προσεκτικά ελεγχόμενη, έτοιμη να γίνει μαχαίρι. Έφυγα πριν με καταπιεί το παλιό συναίσθημα. Δεν ήμουν εκεί για να ξαναζήσω κάτι. Ήμουν εκεί για να τον γκρεμίσω. Περπάτησα μέχρι ένα μικρό καφέ στη γωνία. Έπιασα ένα τραπέζι που έβλεπε προς τον δρόμο και άνοιξα το κινητό μου. Ο Γιάννης είχε ήδη στείλει ό,τι είχαμε ετοιμάσει. Μικρά κομμάτια πληροφορίας, σωστά τοποθετημένα, που θα άρχιζαν να παραμορφώνουν την εικόνα του Νίκου. Τίποτα που να τον κατέστρεφε. Μόνο ρογμές. Αλλά οι ρογμές, αν ξέρεις που να τις βάλεις, μπορούν να κάνουν έναν τοίχο να καταρρεύσει. Άνοιξα το προφίλ αθλητικών ειδήσεων, όπου είχε αναρτηθεί πρόσφατο άρθρο για την τελευταία του επιτυχία. Ένα σχόλιο, ανώνυμο, είχε ήδη εμφανιστεί. Οι ημερομηνίες της Ακαδημίας δεν ταιριάζουν με αυτά που λέτε. Μήπως να το ελέγξετε? Αθώο. Σχεδόν αδιάφορο. Αλλά ήξερα πως δεν ήταν. 2 ώρες αργότερα, ο πρώτος μικρός σεισμός είχε ήδη ξεκινήσει. Το άρθρο είχε δεχτεί νέες παρατηρήσεις. Κάποιοι ρωτούσαν. Κάποιοι αμφισβητούσαν. Δεν ήταν επίθεση. Ήταν αμφιβολία. Και για ανθρώπους σαν τη μητέρα μου, η αμφιβολία είναι πιο επικίνδυνη από οποιαδήποτε καταγγελία. Βγήκα από το καφέ και περπάτησα προς το παλιό μου γυμνάσιο. Ήθελα να το δω, όχι για να θυμηθώ, αλλά για να δω πως είναι ένας τόπος όταν πια δεν τον φοβάσαι. Η μυρωδιά από τα πεύκα στην αυλή με χτύπησε αμέσως. Ο αέρας εδώ ήταν διαφορετικός, πιο καθαρός, σαν να είχε κολλήσει κάτι από τα χρόνια που ήμασταν παιδιά. Καθώς πλησίαζα, άκουσα φωνές από μια παρέα μαθητών. Γελούσαν. Μιλούσαν για έναν αγώνα του Νίκου. Κάποιος είπε: «Λες να μην είναι αλήθεια αυτά που βγήκαν». Σταμάτησα. Το κορμί μου ένιωσε το σοκ σαν παγωμένο κύμα. Ήταν τόσο γρήγορο. Ναι, οι μικρές ρογμές ταξιδεύουν πιο γρήγορα από τα μεγάλα σκάνδαλα. Ένιωσα το χέρι μου να τρέμει λίγο, αλλά όχι από φόβο, από δύναμη. Μια νέα, ακατέργαστη δύναμη που δεν είχα νιώσει ποτέ. Συνέχισα τον δρόμο μου. Το επόμενο βήμα μου ήταν να δω τον πατριό μου, τον Κώστα. Ήξερα πως δεν θα με αναγνώριζε εύκολα. Είχα αλλάξει μαλλιά, είχα αλλάξει τρόπο ντυσίματος, είχα αλλάξει άβρα. Τον βρήκα στο μικρό μαγαζί όπου εργαζόταν. Μύριζε λάδι μηχανής και σίδερο. Με αναγνώρισε. Όχι. Με κοίταξε για μία στιγμή μόνο, σαν να ένιωσε κάτι οικείο, και μετά συνέχισε τη δουλειά του. Τον παρακολουθούσα να σκουπίζει τα χέρια του, να κοιτάζει το κινητό του, να το αφήνει στο πλάι με εκνευρισμό. Πέρασαν λίγα λεπτά και με πλησίασε ο βοηθός του. «Όλα καλά. Περιμένετε κάποιον». Κούνησα το κεφάλι. «Όχι. Απλώς βλέπω». Η λέξη τον μπέρδεψε, αλλά εγώ ήξερα ακριβώς τι έλεγα. Βγήκα ξανά στον δρόμο. Η μυρωδιά του ήλιου, που χτυπούσε το ζεστό πεζοδρόμιο, ήταν δυνατή. Ένιωθα τον υδρότα στην πλάτη μου. Το σώμα μου ήταν σε εγρήγορση. Ήξερα ότι το επόμενο βήμα ήταν πιο δύσκολο. Ήταν η μητέρα μου. Κάθισα σε ένα παγκάκι απέναντι από το σπίτι μας. Το δέρμα του παγκακιού ήταν ζεστό από τον ήλιο. Ο αέρας ήταν γεμάτος θόρυβο από αυτοκίνητα, αλλά μέσα μου όλα ήταν ήσυχα. Ξαφνικά, η πόρτα του σπιτιού άνοιξε. Η μητέρα μου βγήκε έξω, μιλώντας στο τηλέφωνο. Η φωνή της ήταν ευγενική, πολύ ευγενική. Ένας τόνος που χρησιμοποιούσε όταν ήθελε να γοητεύσει. «Μα φυσικά, ο Νίκος είναι εξαιρετικός. Αυτές οι φήμες είναι αστείες». Το αίμα μου πάγωσε. Ήξερε ήδη και είχε αρχίσει να αμήνεται. Η άμυνα ενός ναρκισσιστή δεν είναι ποτέ απλή. Δεν είναι καν θυμός.
Είναι ολόκληρη στρατηγική. Εντυπώσεις, χειρισμός, γοητεία. Η μητέρα μου ήταν πρωταθλήτρια σε όλα αυτά. Την παρακολουθούσα να περπατά με το ίδιο αλαζονικό βήμα που θυμόμουν από παιδί. Το κινητό στο αυτί, το βλέμμα της ψηλά, λες και ο κόσμος της άνοικε. Αλλά κάτι είχε αλλάξει στο πρόσωπό της. Ένα μικρό σφίξιμο στα χείλη. Ένα νεύρο που χτυπούσε στο λαιμό. Ένα σημάδι. Φόβος. Δεν χαμογέλασα. Δεν ένιωσα ικανοποίηση. Ένιωσα καθαρή διάβγεια. Για πρώτη φορά στη ζωή μου, εγώ είχα τον έλεγχο. Το απόγευμα συναντήθηκα με το Γιάννη σε ένα εγκαταλελειμμένο γήπεδο κοντά στην πόλη. Είχε φέρει το λάπτοπ. «Η ιστορία ήδη διαδίδεται», μου είπε. Προσεκτικά, αλλά σταθερά. Η μητέρα μου άρχισε να καλύπτει τα ίχνη της. Απάντησα. «Το περίμενες?» «Ναι, το περίμενα. Πάντα ήξερα πώς κινείται». «Το επόμενο βήμα?» με ρώτησε. Τον κοίταξα. Το φως του ήλιου έπεφτε λοξά επάνω μας, κάνοντας τις σκιές να μακραίνουν. «Τώρα αρχίζουμε την αντιστροφή. Δεν θα τους επιτεθούμε. Θα τους αφήσουμε να επιτεθούν μόνοι τους. Να δείξουν ποιοι είναι». Ο Γιάννης πήρε μια βαθιά ανάσα. «Αν αρχίσουν να υποψιάζονται ότι είσαι ζωντανή», δεν τον άφησα να τελειώσει. «Ας το υποψιαστούν. Δεν είμαι πια παιδί». Κλείδωσα το βλέμμα μου στο δικό του και δεν φοβάμαι πια τη φωνή της. Έφυγα από το γήπεδο όταν είχε αρχίσει να σκοτεινιάζει. Η πόλη μύριζε καμένο ξύλο, υγρασία και νυχτερινό αέρα. Το σώμα μου ήταν κουρασμένο, αλλά η καρδιά μου ένιωθε ζωντανή. Περπατώντας προς το παλιό μας σπίτι, πήρα τη βαθύτερη απόφαση της ζωής μου. Από σήμερα δεν θα παρακολουθώ απλώς τις ρογμές. Θα τις ανοίγω. Η Αθήνα ξύπνησε μέσα σε έναν αέρα βαρύ, σχεδόν ηλεκτρισμένο. Από το πρωί ένιωθα πως κάτι είχε αλλάξει. Δεν ήταν μόνο οι ρογμές που είχαν αρχίσει να φαίνονται στην εικόνα του Νίκου. Ήταν ο τρόπος που οι άνθρωποι μιλούσαν μεταξύ τους. Ο τρόπος που κοιτούσαν το κινητό τους. Η βιασύνη με την οποία διέσχιζαν τους δρόμους. Ένα αόρατο κύμα είχε αρχίσει να κινείται και εγώ ήξερα ότι είχα συμβάλει σε αυτό. Αυτό το κεφάλαιο της ζωής μου έφερε έναν νέο φόβο. Όχι φόβο για μένα, αλλά για το πώς θα αντιδρούσαν εκείνοι όταν θα ένιωθαν ότι κάποιος άγγιζε την εικόνα τους. Ο φόβος των ναρκισσιστών είναι πάντα ο ίδιος. Η αποκάλυψη. Έφυγα από το μικρό δωμάτιο όπου έμενα και κατέβηκα στο δρόμο. Η μυρωδιά από καφέ και εξάτμιση με τύλιξε αμέσως. Το σώμα μου ήταν κουρασμένο από τις προηγούμενες μέρες, αλλά η σκέψη μου ήταν καθαρή. Έπρεπε να πάω κοντά στο σπίτι μας. Δεν για να τους δω, αλλά για να δω τι προκαλούσε η αλήθεια. Περπατώντας, σταμάτησα για λίγο σε ένα περίπτερο. Τα πρωτοσέλιδα δεν είχαν τον Νίκο στο εξώφυλλο. Αυτό ήταν ασυνήθιστο, σχεδόν ανησυχητικό. Συνήθως υπήρχε κάποια αναφορά του, έστω και μικρή. Τώρα, τίποτα. Ένιωσα ένα δυνατό σφίξιμο στο στομάχι. Έτρεξα για λίγο μέχρι τη γωνία και στάθηκα να πάρω ανάσα. Ο αέρας μύριζε βρεγμένη άσφαλτο, αν και δεν είχε βρέξει. Περίεργο. Έστριψα προς το δρόμο του σπιτιού μας. Από μακριά είδα τη μητέρα μου στην αυλή. Φορούσε το παλτό της και μιλούσε στο τηλέφωνο. Δεν άκουγα τι έλεγε, αλλά οι κινήσεις της ήταν απότομες, γεμάτες ένταση. Το αριστερό της χέρι έσφιγγε το τηλέφωνο τόσο δυνατά που τα δάχτυλά της είχαν ασπρίσει. Έσκυψα το κεφάλι και πλησίασα αργά, μένοντας πίσω από ένα αυτοκίνητο. «Ψέματα! Όλα ψέματα!» φώναξε. «Κάποιος θέλει να μας καταστρέψει. Θα βρω ποιος είναι». Η φωνή της είχε αυτή τη ραγισμένη οξύτητα που εμφανιζόταν μόνο όταν δεν είχε έλεγχο. Ήξερα αυτόν τον τόνο. Τον φοβόμουν για χρόνια. Δεν τον φοβόμουν πια. Τον αναγνώριζα. Ο Νίκος βγήκε λίγο μετά. Το πρόσωπό του ήταν σκοτεινό. Δεν έπαιρνε συνήθως τέτοια έκφραση. Ήταν πάντα ο αγαπημένος, ο χαμογελαστός, ο ατρόμητος. Τώρα έμοιαζε μπερδεμένος και θυμωμένος. «Μαμά, κάτι συμβαίνει», του είπε. «Μου είπαν στην ομάδα να πάω για συνάντηση. Υπάρχουνε αναφορές». Το στομάχι μου ανακατεύτηκε. Ήξερα πως κάποια στιγμή θα φτάναμε εδώ. Αλλά άλλο να το σχεδιάζεις και άλλο να το βλέπεις να συμβαίνει. «Θα το χειριστούμε», φώναξε η μητέρα μου. «Κανείς δεν θα μας καταστρέψει. Μας. Όπως πάντα». Ο Κώστας στεκόταν πίσω τους, με τα χέρια στις τσέπες του. Το βλέμμα του ήταν χαμένο. Δεν μιλούσε. Ποτέ δεν μιλούσε όταν έπρεπε. Η σιωπή του ήταν ο τρόπος του να μένει ασφαλής. Δεν είχα προλάβει να κάνω βήμα πίσω όταν άκουσα κάτι που πάγωσε το αίμα μου. «Αυτό άρχισε όταν εξαφανίστηκε η Άννα», είπε ο Νίκος. Ένιωσα την ανάσα μου να κόβεται. Η μητέρα μου γύρισε απότομα. «Μην την αναφέρεις», του φώναξε. Αυτή έβαλε τον εαυτό της σε αυτή τη θέση. Το σώμα μου τινάχτηκε. Το πρόσωπό μου ζεστάθηκε. Ήθελα να βγω μπροστά και να της φωνάξω,
Αλλά έμεινα ακίνητη. Δεν ήταν η ώρα. Όχι ακόμη. Η διαδρομή της οργής μέσα μου ήταν καινούρια. Δεν ήταν έκρηξη. Ήταν συγκεντρωμένη, ελεγχόμενη, σαν μαχαίρι που ξέρεις πού θα μπει. Προχώρησα αργά μέχρι το τέλος του δρόμου. Δεν ήθελα να με δουν. Ήθελα να δω. Το απόγευμα βρέθηκα με τον Γιάννη σε ένα ήσυχο διαμέρισμα που είχε νοικιάσει προσωρινά. Η πόρτα μύριζε φρέσκο ξύλο, αλλά μέσα μύριζε καμένο καλώδιο και ζεστός αέρας από τον υπολογιστή που δούλευε ασταμάτητα. «Έφτασε στα αυτιά τους», του είπα. «Το περίμενα», απάντησε. Αλλά δεν περίμενα κάτι ακόμα. Άνοιξε την οθόνη. «Κοίτα αυτό». Ήταν μια δημοσίευση σε ένα μικρό αθλητικό φόρουμ. Ανώνυμη. Γραμμένη πριν 2 ώρες. Κάποιος από μέσα τα διαρρέει. Δεν είναι απλά δημοσιογράφοι. Σήκωσα το βλέμμα μου από την οθόνη. Από μέσα. Ναι. Κάποιος που ξέρει παλιές ιστορίες. Κάποιος που έχει προσωπικό συμφέρον να πέσει ο Νίκος. Το σώμα μου έγειρε μπροστά χωρίς να το συνειδητοποιήσω. Θες να πεις κάποιος από την ομάδα? Ο Γιάννης έγνεψε. Ή κάποιος από την οικογένεια? Η φράση με χτύπησε σαν πέτρα στο στήθος. Η οικογένεια. Ναι. Αν υπάρχει κάποιος που θέλει να πλήξει τη μητέρα σου, θα χρησιμοποιήσει τον Νίκο σαν εργαλείο. Η θερμοκρασία στο δέρμα μου ανέβηκε απότομα. Και τότε κατάλαβα κάτι που δεν είχα σκεφτεί. Δεν ήμουν η μόνη που ήθελε να ρίξει τη μάσκα της μητέρας μου. Κάποιος άλλος είχε λόγους. Ίσως μεγαλύτερους από τους δικούς μου. Αργά το βράδυ, επέστρεψα κοντά στο σπίτι μας. Ήταν πια σκοτεινά και τα φώτα των δρόμων έριχναν πορτοκαλί κύκλους στο πεζοδρόμιο. Μύριζε δροσιά και κάπως καμένο πλαστικό από έναν κάδο που μάλλον είχε πάρει φωτιά. Η μητέρα μου στεκόταν πάλι στο σαλόνι. Μιλούσε στο τηλέφωνο. Αυτή τη φορά η φωνή της δεν είχε εκείνη την ψεύτικη βεβαιότητα. Δεν ξέρω ποιος το έκανε, αλλά θα το βρω. Σου το ορκίζομαι. Πέρασε το χέρι της στα μαλλιά της και έδειχνε για πρώτη φορά κουρασμένη. Όχι αδύναμη, απλώς κουρασμένη. Σαν κάποιος που προσπαθεί να κρατήσει μια πόρτα κλειστή, ενώ κάτι την σπρώχνει από πίσω. Ο Νίκος καθόταν στον καναπέ, το κεφάλι στα χέρια του. Δεν έμοιαζε πια με στάρ. Έμοιαζε με παιδί που συνειδητοποιεί ότι ο κόσμος δεν τον προστατεύει πάντα. Ο Κώστας δεν ήταν εκεί. Το παρατήρησα αμέσως. Ήταν περίεργο. Εκείνος δεν έφευγε ποτέ τέτοια ώρα. Και τότε η νέα πληροφορία χτύπησε το μυαλό μου σαν φως. Μήπως ο κάποιος από την οικογένεια ήταν εκείνος? Ο παθητικός, σιωπηλός, πάντα αυλαβής πατριός. Η σκέψη με τρόμαξε. Όχι επειδή τον θεωρούσα ικανό, αλλά επειδή τον θεωρούσα ανίκανο για οτιδήποτε. Αν όμως είχα κάνει λάθος. Αν όλοι είχαμε κάνει λάθος. Ένιωσα την καρδιά μου να ανεβαίνει στον λαιμό. Το σώμα μου άρχισε να ζεσταίνεται επικίνδυνα. Όταν χτίζεις μία αφήγηση γύρω από έναν άνθρωπο, συχνά δεν βλέπεις το πραγματικό του πρόσωπο, μέχρι να θελήσει εκείνος να το δείξει. Εκείνη τη στιγμή κατάλαβα. Εγώ είχα αρχίσει έναν πόλεμο, αλλά δεν ήξερα ποιοι πολεμούσαν πραγματικά. Η οικογένεια μου είχε αρχίσει να γίνεται κυνηγός. Κι εγώ ήμουν το φάντασμα που κινούνταν ανάμεσά τους. Το πρωί με βρήκε ξύπνια, αν και δεν θυμάμαι πότε ακριβώς είχα αποκοιμηθεί. Το δωμάτιο του Γιάννη μύριζε κλεισούρα και ζεστό πλαστικό από τον υπολογιστή που είχε μείνει ανοιχτός όλη τη νύχτα. Το σώμα μου ήταν βαρύ, σαν να είχα κουβαλήσει πέτρες για ώρες. Η σκέψη μου όμως έτρεχε, έτοιμη να εκραγεί. Είχα νιώσει την ένταση να χτίζεται για μέρες, αλλά τώρα είχα φτάσει στο σημείο όπου δεν ήξερα αν μπορούσα να συνεχίσω να κρατώ τον εαυτό μου όρθιο. Ο φόβος δεν έμοιαζε πια με φόβο. Έμοιαζε με κενό. Σηκώθηκα αργά. Τα πόδια μου ήταν βαριά. Ο θόρυβος του δρόμου κάτω από το παράθυρο ήταν σταθερός, αλλά μέσα μου υπήρχε μόνο ένα βουητό. Έβαλα νερό να βράσει, αλλά ακόμη και ο ήχος του βραστήρα με έκανε να ταραχτώ. Ένιωθα σαν κάθε μικρό πράγμα γύρω μου να με σπρώχνει πιο βαθιά σε κάτι που δεν μπορούσα να ελέγξω. Ο Γιάννης μπήκε στο δωμάτιο λίγο αργότερα. Τα μαλλιά του ήταν αχτένιστα και κρατούσε έναν καφέ στο χέρι του. «Δεν κοιμήθηκες καθόλου», είπε. Δεν απάντησα. Έγνεψα μόνο. Εκείνος με κοίταξε λίγο πιο προσεκτικά. «Άννα, κάτι έχει αλλάξει σε σένα από χθες». Πήρα μια βαθιά ανάσα. «Δεν αντέχω άλλο». Ο Γιάννης σταμάτησε. «Τι εννοείς?» Κάθισα στον καναπέ. Το σώμα μου ένιωθε ασταθές, σαν να μπορούσε να λυγίσει ανά πάσα στιγμή. Όλα όσα κάνω, όλα όσα αποκαλύπτουμε, με έχουν φέρει σε ένα σημείο που δεν ξέρω αν θα τα καταφέρω μέχρι το τέλος. Για μια στιγμή, ο Γιάννης δεν μίλησε. Μετά κάθισε δίπλα μου. «Δεν χρειάζεται να συνεχίσεις μόνη σου». Η φράση με χτύπησε βαθιά. Γιατί είχα μάθει να είμαι μόνη. Να αντέχω μόνη. Να υποχωρώ μόνη. Τώρα, το να μου λέει κάποιος πως δεν χρειάζεται να το κάνω, με τρόμαζε περισσότερο απ' όλα. «Δεν είναι θέμα βοήθειας», του είπα.
Είναι θέμα του πόσο αντέχω να ξαναβλέπω την ίδια ιστορία να επαναλαμβάνεται μπροστά μου. Πέρασα τα δάχτυλά μου στα μαλλιά μου. Ήταν υγρά από τον υδρότα. Το σώμα μου είχε αρχίσει να αντιδρά σαν να έτρεχα, ενώ καθόμουν ακίνητη. Ήταν η πρώτη φορά που παραδεχόμουν δυνατά πως ήμουν στο όριο. Το μεσημέρι βγήκα έξω για να περπατήσω. Η Αθήνα είχε μια γκρίζα λάμψη, σαν να ήταν κι αυτή κουρασμένη. Μυρωδιά καυσαερίου, κάτι ψηλόβροχο στο πεζοδρόμιο και θόρυβος από αυτοκίνητα. Κάθε ήχος με έκανε να σφίγγω τα χέρια μου στις τσέπες. Ο αέρας ήταν κρύος, αλλά το σώμα μου ήταν υπερβολικά ζεστό. Ένιωθα πως όλα γύρω μου με πίεζαν. Όχι μόνο η οικογένεια, όχι μόνο το παρελθόν, αλλά και ο φόβος ότι είχα τραβήξει ένα σχοινί που τώρα έσπαγε πάνω μου. Πέρασα μπροστά από ένα καφενείο. Άνθρωποι γελούσαν, έπιναν, συζητούσαν. Για μια στιγμή ζήλεψα την απλότητά τους. Την αθωότητα του να ζεις χωρίς να σε κυνηγούν μνήμες και άνθρωποι που θέλουν να σε σβήσουν. Ένιωσα το στομάχι μου να σφίγγεται. Έπρεπε να κάτσω. Βρήκα ένα παγκάκι στην πλατεία και κάθισα. Ο κόσμος περνούσε δίπλα μου και δεν με έβλεπε. Κι όμως, εγώ ένιωθα σαν όλος ο κόσμος να κοιτούσε μέσα μου. Έκλεισα τα μάτια. Η ανάσα μου ήταν γρήγορη. Πολύ γρήγορη. Δεν μπορούσα να τη σταματήσω. Άννα. Άνοιξα τα μάτια. Ήταν ο Ανδρέας. Δεν ξέρω πώς βρέθηκε εκεί. Ίσως με παρακολουθούσε. Ίσως έτυχε. Δεν με ένοιαζε. Μόνο το βλέμμα του. Σταθερό, ανθρώπινο. «Είσαι χλωμή», είπε. «Είμαι κουρασμένη», απάντησα. Κάθισε δίπλα μου. Όταν το σώμα κουράζεται, ξεκουράζεται. Όταν κουράζεται η ψυχή, χρειάζεται αλήθεια. Τον κοίταξα. Η αλήθεια είναι που με διέλυσε. Ο Ανδρέας έγειρε λίγο μπροστά. Όχι. Η αλήθεια σε ελευθέρωσε. Αλλά πρώτα έπρεπε να σε γκρεμίσει. Τα λόγια του είχαν βάρος. Βάρος που ένιωσα να πέφτει στους ώμους μου. Αλλά με έναν τρόπο σταθεροποιητικό. Σαν να μου έλεγε πως το χάος μέσα μου δεν ήταν σημάδι τελικής πτώσης, αλλά μέρος της διαδικασίας. «Δεν ξέρω αν έχω άλλη δύναμη», ψιθύρισα. «Έχεις», είπε. «Γιατί είσαι εδώ». Αργά το απόγευμα γύρισα στο δωμάτιο. Ο Γιάννης καθόταν μπροστά στον υπολογιστή με έναν φάκελο ανοιχτό. «Άννα, πρέπει να δεις κάτι». Πλησίασα αργά. Τα πόδια μου ήταν ακόμα ασθενικά. Το κεφάλι μου βαρύ. Στην οθόνη υπήρχαν έγγραφα. Παλιά. Από το σωματείο του Νίκου. Αναφορές, πολλές αναφορές, όλα πριν από χρόνια. «Αυτό», είπε ο Γιάννης. «Δεν το έβγαλε κάποιος τώρα. Κάποιος τα μάζευε για πολύ καιρό». «Κάποιος», επανέλαβα. «Ποιος?» Ο Γιάννης με κοίταξε σοβαρά. «Ο Κώστας». Ένιωσα το στομάχι μου να πέφτει. Ο πατριός μου. Ο άνθρωπος που πάντα ήταν σκιά, πάντα παθητικός, πάντα αδιάφορος. Εκείνος είχε αποδείξεις και δεν τις είχε χρησιμοποιήσει ποτέ. «Γιατί?» ρώτησα. «Δεν ξέρω», είπε ο Γιάννης. «Αλλά υπάρχει και κάτι άλλο». Άνοιξε έναν δεύτερο φάκελο. Ήταν φωτογραφίες, μικρές, κομμένες. Εγώ, ο Νίκος, η μητέρα μου. Μικρές στιγμές, όλες από μακριά. Σε παρακολουθούσε. Το σώμα μου πάγωσε. Το παγκάκι νωρίτερα. Η εμφάνιση του Ανδρέα. Ο τρόπος που ο Κώστας είχε εξαφανιστεί εκείνο το βράδυ. Όλα έδαιναν. Και εκείνη τη στιγμή ο φόβος επέστρεψε. Αλλά όχι σαν κενό. Σαν συναγερμός. «Πρέπει να φύγω από εδώ», είπα. Ο Γιάννης σηκώθηκε αμέσως. «Είναι σοβαρό». «Ναι», είπα. «Πιο σοβαρό από όσο νόμιζα». Κοίταξα τον εαυτό μου στον καθρέφτη δίπλα στην πόρτα. Ήμουν εξαντλημένη, αδύναμη, ψυχικά τσακισμένη. Αλλά τα μάτια μου, για πρώτη φορά δεν ήταν φοβισμένα. Ήταν αποφασισμένα. Γιατί εκεί, στο χαμηλότερο σημείο μου, κατάλαβα κάτι. Αν δεν προστάτευα εγώ τον εαυτό μου, κανείς δεν θα το έκανε. Και ο κίνδυνος δεν ήταν πια συναισθηματικός. Ήταν υπαρκτός. Έπρεπε να επιλέξω. Να σπάσω. Ή να σηκωθώ. Και αποφάσισα να σηκωθώ. Η νύχτα έπεφτε πάνω στην Αθήνα σαν σκιά που δεν ήθελε να φύγει. Ο αέρας μύριζε καμένο ξύλο και καυσαέριο, ανακατεμένα σε μια παράξενη ένταση που έκανε το δέρμα μου να ανατριχιάζει. Ήξερα ότι αυτή η μέρα θα ερχόταν. Ήξερα πως όσο κι αν προσπαθούσα να μείνω αόρατη, κάποια στιγμή θα έπρεπε να σταθώ μπροστά τους. Να δω στα μάτια όσους με είχαν σβήσει από τη δική τους ιστορία. Και απόψε ήταν η στιγμή. Έφτασα έξω από το παλιό μας σπίτι, με τα χέρια μου να τρέμουν ελαφρά. Όχι από φόβο, από την επίγνωση ότι αυτή η πόρτα δεν ήταν πια απλώς ένα ξύλινο πλαίσιο. Ήταν σύνορο. Αν έμπαινα μέσα, τίποτα δεν θα μπορούσε να γυρίσει όπως πριν. Η καρδιά μου χτυπούσε δυνατά, γεμίζοντας το στήθος μου με έναν ρυθμό που ακουγόταν σαν τύμπανο μάχης. Φως έβγαινε από το σαλόνι. Άκουγα φωνές. Η μητέρα μου, ο Νίκος και ο Κώστας. Έτρεμα στην ιδέα ότι θα με έβλεπαν μετά από τόσο καιρό.
ότι θα έβλεπαν ποια είχα γίνει. Αλλά δεν είχα έρθει για να ζητήσω εξηγήσεις. Είχα έρθει για να δώσω. Πήρα μια βαθιά ανάσα. Πήγα προς την πόρτα. Τη χτύπησα. Η φωνή της μητέρας μου ακούστηκε αμέσως. «Ποιος είναι τέτοια ώρα?» Ένα βήμα. Ένα ακόμη. Η πόρτα άνοιξε. Και το βλέμμα της πάγωσε. «Άννα». Άκουσα το όνομά μου σαν να μην είχε υποθεί ποτέ πριν. Όχι έτσι. Όχι με φόβο. Όχι με αμφιβολία. Τα μάτια της άνοιξαν διάπλατα. Το στόμα της έμεινε μισάνοιχτο. Για μια στιγμή έμοιαζε με άνθρωπο, και όχι με την τέλεια εικόνα που προσπαθούσε να κουβαλά πάντα. «Γύρισες?» είπε χαμηλά. Δεν απάντησα. Πέρασα το κατόφλι χωρίς να ζητήσω άδεια. Το σπίτι μύριζε απορρυπαντικό, υδρότα και κάτι μεταλλικό. Ένα άρωμα που ήξερα καλά. Το άρωμα του ελέγχου της. Ο Νίκος σηκώθηκε από τον καναπέ. «Άννα, τι κάνεις εδώ?» Το πρόσωπό του είχε αλλάξει. Δεν ήταν πια το πρόσωπο του άτρωτου αδερφού. Ήταν κουρασμένος, σπασμένος. Όμως μέσα στα μάτια του υπήρχε κάτι άλλο, κάτι επικίνδυνο, θυμός. Ο Κώστας στεκόταν στο πλάι, με τα χέρια σταυρωμένα. Εκείνος δεν είπε τίποτα, αλλά ήταν ο πρώτος που κατάλαβα ότι δεν έπρεπε να πάρω στα αστεία. Έκλεισα την πόρτα πίσω μου. «Ήρθα να μιλήσουμε», είπα. Η φωνή μου ήταν σταθερή, πιο δυνατή από όσο περίμενα. Η μητέρα μου έκανε ένα βήμα μπροστά. «Άννα, πού ήσουν? Γιατί μας το έκανες αυτό?» Χαμογέλασα πικρά. «Εσείς το κάνατε. Εγώ απλώς έφυγα». Το πρόσωπό της άλλαξε. Αποφοβισμένο έγινε επιθετικό. Τα μάτια της στένεψαν. Τα χείλη της σφίχτηκαν. Εμείς. Όλα αυτά τα χρόνια κάναμε τα πάντα για σένα. Ο θυμός μου δεν φώναξε. Δεν ξέσπασε. Έγινε ψίθυρος. Δεν κάνατε τίποτα για μένα. Κάνατε τα πάντα για την εικόνα σας. Για μια στιγμή δεν μίλησε κανείς. Ο αέρας στο δωμάτιο ήταν πυκνός, σαν να είχε γεμίσει καπνό. Ένιωθα την καρδιά μου να ανεβαίνει στο λαιμό, αλλά κρατήθηκα όρθια. Ο Νίκος πήρε έναν βαθύ μορφασμό. «Εξαιτίας σου η ομάδα μου έχει μπλεχτεί. Ξέρεις τι σημαίνουν όλα αυτά που γράφουν?» «Δεν έγραψα τίποτα», του απάντησα. «Απλώς έδειξα σε άλλους που να κοιτάξουν». Έκανε ένα βήμα προς το μέρος μου. Το σώμα μου γύρισε ελαφρά, έτοιμο να αμυνθεί. Αλλά δεν με άγγιξε. «Γιατί?» είπε με φωνή που έτρεμε. «Γιατί θέλεις να μας καταστρέψεις?» Τον κοίταξα βαθιά. «Δεν θέλω να καταστρέψω κανέναν. Θέλω να σταματήσω να πληγώνομαι για να κρατιέται η εικόνα σας ψηλά». Η μητέρα μου χτύπησε τη γροθιά της στο τραπέζι. «Εμείς δεν φταίμε για τίποτα. Εσύ φταίς που δεν ήσουν ποτέ αρκετοί». Η φράση μπήχτηκε μέσα μου σαν μαχαίρι, αλλά αυτή τη φορά δεν έσταξα αίμα. Δεν ήμουν αρκετή. Για ποιον? Για εσένα. Εκείνη τη στιγμή, ο Κώστας μίλησε για πρώτη φορά. «Φτάνει». Η φωνή του ήταν χαμηλή αλλά σκληρή. Γύρισαν όλοι προς το μέρος του. Και τότε είδα κάτι που δεν περίμενα. Κάτι που δεν είχα αντιληφθεί ποτέ. Τα μάτια του δεν ήταν ουδέτερα. Δεν ήταν συγκαταβατικά. Ήταν ψυχρά, υπολογιστικά, όπως ενός ανθρώπου που παρατηρεί για χρόνια και περιμένει τη σωστή στιγμή να μιλήσει. «Δεν είναι ώρα για κατηγορίες», είπε. «Είναι ώρα να δούμε ποιος πραγματικά μας απειλεί». Η μητέρα μου γύρισε προς εκείνον. «Τι εννοείς?» Ο Κώστας πλησίασε. «Εννοώ ότι κάποιος από μέσα μίλησε. Και δεν ήταν η Άννα». Η ανάσα μου κόπηκε. Η μητέρα μου πάγωσε. «Ποιος τότε?» ψιθύρισε. Ο Κώστας γύρισε προς τον Νίκο. «Εσύ». Ο Νίκος τινάχτηκε πίσω. «Τι λες?» «Εγώ». «Ναι», είπε ο Κώστας ψυχρά. «Εσύ ήσουν αυτός που παραπονιόταν για χρόνια ότι η μητέρα σου σε χρησιμοποιεί. Εσύ ήσουν αυτός που έλεγε πως ασφικτιάς». Η μητέρα μου άρχισε να τρέμει. «Αυτό δεν είναι αλήθεια». «Νίκο, πες του». Αλλά ο Νίκος δεν μιλούσε. Δεν μπορούσε. Το πρόσωπό του είχε ασπρίσει. Ήξερα αυτό το βλέμμα. Το βλέμμα του ανθρώπου που δεν περίμενε τον καθρέφτη να στραφεί επάνω του. Έκανα ένα βήμα πίσω. Δεν ήθελα να μπλεχτώ στον πανικό τους. Ήθελα να δω την αλήθεια γυμνή. «Νίκο», είπα ήρεμα, «ήθελες ποτέ να φύγεις από εδώ?» Εκείνος με κοίταξε. Και για πρώτη φορά είδα τον αδερφό μου. Όχι το παιδί θαύμα, όχι το αγαπημένο πρόσωπο της μητέρας, αλλά ένα παιδί που είχε μεγαλώσει πίσω από τις ίδιες πόρτες που με είχαν φυλακίσει. «Ναι», ψιθύρισε. Η μητέρα μου άφησε μια κραυγή. «Πώς τολμάς? Εγώ σε έκανα αυτό που είσαι». Και τότε συνέβη η στιγμή που ποτέ δεν περίμενα. Ο Νίκος σήκωσε το κεφάλι και φώναξε. «Γι' αυτό θέλω να φύγω. Γιατί δεν ξέρω ποιος είμαι χωρίς εσένα να μου λες». Η σιωπή που ακολούθησε ήταν πιο δυνατή από κραυγή. Στεκόμουν ανάμεσά τους, βλέποντας για πρώτη φορά τη μητέρα μου να χάνει τον έλεγχο ολοκληρωτικά. Το πρόσωπό της είχε ραγίσει. Η εικόνα της είχε πέσει στο πάτωμα σαν γυαλί. Και τότε κατάλαβα. Αυτό ήταν το τέλος της παλιάς ιστορίας. Όχι το δικό μου. Το δικό τους. Κοίταξα και τους τρεις.
«Δεν ήρθα για να σας καταστρέψω», είπα. «Ήρθα για να σταματήσω να πληγώνομαι για να σώζετε μία ψεύτικη εικόνα». Η μητέρα μου με κοίταξε με μάτια που δεν είχα ξαναδεί. Όχι μίσος, όχι λύπηση, αλλά φόβο. Φόβο για την αλήθεια. Γύρισα προς την πόρτα. «Τώρα ξέρετε», και έφυγα χωρίς να κοιτάξω πίσω. Το βράδυ που έφυγα από το σπίτι τους, η Αθήνα έμοιαζε πιο μεγάλη από ποτέ. Ο αέρας ήταν ψυχρός, με μια μυρωδιά υγρασίας και καμένου ξύλου που κολούσε στο δέρμα. Περπατούσα χωρίς προορισμό, σαν να χρειαζόταν το σώμα μου να κινηθεί πριν μπορέσει το μυαλό μου να σταθεί. Η καρδιά μου χτυπούσε ακόμη σε γρήγορο ρυθμό, όχι από φόβο, αλλά από το βάρος όσων υπόθηκαν. Ήξερα πως εκείνη η σύγκρουση δεν ήταν το τέλος. Ήταν η αρχή του τέλους. Έφτασα κοντά στην παραλία του Φαλήρου. Ο αέρας ήταν πιο δυνατός εκεί, μυρίζοντας αλάτι και κρύο μέταλλο. Τα κύματα έσκαγαν με σταθερό ρυθμό, σαν να μου έλεγαν να αναπνεύσω. Κάθισα σε ένα παγκάκι και άφησα το σώμα μου να χαλαρώσει. Είχα φτάσει στο σημείο όπου η αλήθεια είχε υποθεί. Τώρα έπρεπε να αποφασίσω τι θα έκανα με αυτήν. Το κινητό μου δόνησε. Ήταν μήνυμα από τον Γιάννη. «Είσαι καλά». Άκουσα ότι κάτι έγινε. Χαμογέλασα αμυδρά. Το δικό μου κάτι είχε γίνει σεισμός. Του απάντησα. «Θα σου πω αύριο. Τώρα θέλω να περπατήσω». Έκλεισα το κινητό και σήκωσα το βλέμμα στον ουρανό. Ήταν μαύρος, χωρίς αστέρια. Σαν κενός καμβάς που περίμενε να τον γεμίσω με ό,τι θα ακολουθούσε. Για πρώτη φορά στη ζωή μου, δεν ένιωθα ότι κάποιος άλλος θα αποφάσιζε για μένα. Το επόμενο πρωί πήγα στη Θεσσαλονίκη. Δεν το σκέφτηκα πολύ. Ήξερα όμως ότι ήθελα να μιλήσω με έναν άνθρωπο που είχε δει πίσω από τις μάσκες μου, τον δοκόστερο Αλεξίου. Το γραφείο του μύριζε καφέ και παλιό χαρτί, όπως πάντα. Μόλις μπήκα, σήκωσε το βλέμμα του και με κοίταξε σαν να ήξερε ήδη τι είχε συμβεί. Κάθισε νέμεσης. Κάθισα χωρίς να πω λέξη. Τα χέρια μου ήταν παγωμένα. Η αναπνοή μου αργή. «Έγινε κάτι σημαντικό», είπε ήρεμα. Του τα είπα όλα. Κάθε λέξη, κάθε βλέμμα, κάθε ρογμή που είδα στα πρόσωπα εκείνων που κάποτε πίστευα πως ήταν η οικογένειά μου. Ο γιατρός δεν με διέκοψε ούτε μία φορά. Όταν τελείωσα, ένιωσα σαν να είχα αφήσει βάρος στο πάτωμα. Κράτησε για λίγο σιωπή και μετά είπε: «Η αλήθεια, όταν υποθεί, έχει συνέπειες. Όχι μόνο για όσους την ακούνε, αλλά και για αυτούς που τη λένε». «Το ξέρω», του απάντησα. «Αλλά δεν είχα πια άλλη επιλογή». «Τώρα έχεις επιλογές», είπε. Για πρώτη φορά. Η φράση αυτή έπεσε μέσα μου σαν ζεστό νερό. Για πρώτη φορά δεν αντιδρούσα στη ζωή μου. Την οδηγούσα. «Τι θέλεις να κάνεις από εδώ και πέρα?» με ρώτησε. Δεν μίλησα αμέσως. Άφησα το ερώτημα να καθίσει. «Τι θέλω, τι χρειάζομαι?» Για χρόνια αυτό το θέλω δεν υπήρχε. Ήταν πάντα της μητέρας μου, του Νίκου, του κόσμου. «Θέλω να ζήσω χωρίς να νιώθω ότι πρέπει να κρύβομαι», είπα τελικά. «Θέλω να υπάρξω με το όνομα που διάλεξα». Ο δόκτωρε Αλεξίου χαμογέλασε αθόρυβα. «Τότε πρέπει να μάθεις και να αφήνεις πίσω». Η φράση με χτύπησε βαθιά, γιατί ήξερα πως είχε δίκιο. Η εκδίκησή μου δεν ήταν να τους καταστρέψω. Ήταν να σταματήσω να είμαι δεμένη μαζί τους. Το απόγευμα πήγα στην Άνω Πόλη. Ο Ανδρέας με περίμενε στην αυλή του, καθισμένος σε μια καρέκλα με φλιτζάνι τσάι. Το σπίτι του μύριζε φασκόμηλο και παλιό ξύλο. «Ήρθες», είπε. «Έπρεπε να σε δω». Κάθισα δίπλα του. Ο άνεμος ήταν κρύος, αλλά ο ήλιος ζέστενε τα χέρια μου. «Βρήκα τον πατέρα μου», τον ρώτησα ξαφνικά. Εκείνος άφησε το φλιτζάνι κάτω. «Όχι, δεν τον βρήκες, αλλά αν θέλεις μπορώ να σε βοηθήσω να τον ψάξεις». Ένιωσα ένα παράξενο συναίσθημα στο στομάχι. Όχι φόβο, όχι ελπίδα. Κάτι ενδιάμεσο. «Δεν ξέρω αν είμαι έτοιμη», του είπα. «Κανείς δεν είναι έτοιμος να μάθει γιατί τον άφησαν», είπε. «Αλλά εσύ δεν είσαι παιδί που ψάχνει απαντήσεις. Είσαι γυναίκα που ψάχνει επιλογές». Έμεινα σιωπηλή. Είχε δίκιο. Δεν έψαχνα πατέρα. Έψαχνα την αλήθεια της δικής μου ζωής. «Θα το σκεφτώ», του είπα. Ο Ανδρέας έγνεψε. Δεν με πίεσε. Και αυτό ήταν που μου έδειξε ότι πράγματι ήταν μέρος της ιστορίας μου με έναν τρόπο καθαρό. Το βράδυ έμεινα σε ένα μικρό δωμάτιο με θέα στη θάλασσα. Άνοιξα το παράθυρο. Ο αέρας μύριζε γιασεμί και αλάτι. Η πόλη είχε ένα βουητό χαμηλό, σχεδόν καλοδεχούμενο. Κάθισα στο πάτωμα με το σημειωματάριο της γιαγιάς μου. Άνοιξα στην τελευταία σελίδα. Ήταν κενή. Κενή. Για μένα. Πήρα το στυλό. Για πρώτη φορά δεν έτρεμα. Έγραψα.
Η αλήθεια δεν ήταν για να πληγώσω τους άλλους, ήταν για να σώσω εμένα. Κάτω από αυτό έγραψα. Με λένε Νέμεσης Αλεά και σήμερα επέλεξα ζωή. Έκλεισα το σημειωματάριο. Το κράτησα στο στήθος μου. Ένιωσα την καρδιά μου να χτυπάει δυνατά. Όχι από φόβο πια, αλλά από παρουσία. Την επόμενη μέρα περπάτησα δίπλα στη θάλασσα. Η μυρωδιά του ιωδίου ήταν έντονη. Ο κόσμος περνούσε δίπλα μου χωρίς να με ξέρει. Κι όμως, εγώ ένιωθα πιο ολόκληρη από ποτέ. Το κινητό μου χτύπησε. Ήταν ο Γιάννης. Λοιπόν, τι θα κάνεις τώρα? Κοίταξα μπροστά. Το νερό γυάλιζε. Ο ήλιος ανέβαινε. Θα ζήσω, του απάντησα. Και αυτή τη φορά, για μένα. Έκλεισα το τηλέφωνο. Περπάτησα προς το μέλλον μου. Χωρίς το βάρος του παρελθόντος. Χωρίς την ανάγκη να με δουν. Χωρίς την ανάγκη να εκδικηθώ. Η εκδίκησή μου ήταν η ελευθερία μου. Και την είχα κερδίσει. Η ιστορία μου δεν είναι μόνο για πόνο και ρήξη. Είναι για το σημείο όπου ένας άνθρωπος θυμάται ότι αξίζει να ζει χωρίς να απολογείται. Αν κάποιος από εσάς ένιωσε ποτέ ότι τον αγνόησαν, ότι τον έκαναν να μικρύνει για να χωρέσει στις ανάγκες των άλλων, τότε ξέρετε πόσο δύσκολο και πόσο απελευθερωτικό είναι να σηκώνεις το βλέμμα και να λες ως εδώ. Τι θα κάνατε εσείς αν βρίσκατε τη δύναμη να σταθείτε απέναντι σε όσους σας πλήγωσαν? Αν αυτή η ιστορία σας άγγιξε, στηρίξτε το κανάλι με ένα like, κοινοποιήστε το βίντεο και κάντε εγγραφή. Όσο περισσότεροι ακούν τέτοιες αλήθειες, τόσο περισσότεροι θυμούνται ότι δεν είναι μόνοι. Κάθε κοινοποίηση μεγαλώνει τη φωνή όλων όσων κάποτε σιώπησαν.